Καλησπέρα σας. Να σας ευχαριστήσουμε εκ μέρους του Πολιτιστικού Συλλόγου για την παρουσία σας απόψε εδώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ κάθε φορά που μας τιμάτε με την παρουσία σας, που μας στηρίζετε. Χωρίς εσάς, χωρίς τη στήριξή σας, δεν θα είχαμε δύναμη να προχωρήσουμε, να κάνουμε τίποτα. Μαζί σας μπορούμε να κάνουμε τα πάντα. Θα θέλαμε, αν είχατε την καλοσύνη, επειδή τα παιδιά έχουν κάνει τρομερό κόπο και αγώνα, να χαμηλώσετε τα κινητά σας. Λίτσα, συγγνώμη, άμα τσατήσω που το είπα, αλλά να χαμηλώσετε τα κινητά σας και να κάνετε λίγο ησυχία για να μην έχουμε πρόβλημα με τον ήχο. Ο Μιχάλης ο Πυρικάκης, που είναι ο πρόεδρος του Συλλόγου, αυτή τη στιγμή απουσιάζει και δεν μπορούσε να παρευρεθεί, να σας πει δύο λόγια. Οπότε εγώ στη θέση του σας ευχαριστώ και με ιδιαίτερη χαρά θα καλωσορίσω τη Λίτσα τη Μιγιάκη, η οποία είναι ο κορμός της θεατρικής παράστασης και δεν θέλει να πω πολλά, αλλά ό,τι και να πω θεωρώ ότι είναι λίγο, γιατί κάνει μεγάλο αγώνα και έργο μαζί με όλα τα παιδιά. Ευχαριστώ. Θα φάω βρίσιμο μετά. Καλησπέρα σας. Εγώ με το λόγο, τον προφορικό δεν το έχω, οπότε αυτά που θέλω να σας πω τα έχω γράψει. Σας ευχαριστούμε πολύ που βρίσκεστε εδώ και μας στηρίζετε με την παρουσία σας. Πριν απ' όλα, θα ήθελα να κάνω μια αναφορά σε έναν άνθρωπο ξεχωριστό για μας. Είναι ο άνθρωπος που ξαφνικά, ένα βράδυ, εκεί που κάναμε μια πρόβα, άνοιξε την πόρτα του ενοριακού και με ευγένεια και διακριτικότητα, μη θέλοντας να μας διακόψει, ζήτησε άδεια να μας παρακολουθήσει. Αμέσως μετά, μας συμβούλεψε σαν να ήταν πάντα μέλος αυτής της ομάδας. Μας βοήθησε όσο ήταν δυνατόν κατά τη διαμονή του στο χωριό. Ήταν ο άνθρωπος που λίγα λεπτά πριν την παράσταση, την πρώτη μας, πέρυσι, ενώ δεν βρισκόταν στον Κουρνά, μας πήρε ένα τηλέφωνο και μας εμψύχωσε. Το ήξερε ότι το χρειαζόμασταν. Ο άνθρωπος αυτός ήταν ο Γιώργος Κρασαδάκης, ο οποίος δυστυχώς δεν είναι πια μαζί μας, όμως ξέρουμε ότι σίγουρα μας καμαρώνει από εκεί ψηλά και τον ευχαριστούμε πολύ. Θα το θυμόμαστε πάντα. Λοιπόν, η θεατρική ομάδα του Πολιτιστικού Συλλόγου Κουρνά είναι και φέτο εδώ κάνοντας το δεύτερο βήμα, το οποίο ελπίζουμε να είναι σταθερό. 20 άνθρωποι δούλεψαν σκληρά για τη φετινή μας παρουσία και είναι οι άνθρωποι που απαρτίζουν την ομάδα μας. Φυσικά, σημαντική είναι η συμβολή του Πολιτιστικού Συλλόγου και της Ενορίας, που στην προσπάθειά μας αυτή στάθηκαν δίπλα μας. Τους ευχαριστούμε θερμά. Υπήρξαν όμως και άνθρωποι που χωρίς να τους ζητηθεί βοήθεια, και αυτό θέλω να το τονίσω, βοήθησαν την ομάδα, της έδωσαν τα εφόδια για τη βελτίωση της πορείας που έχουμε ξεκινήσει. Ευχαριστούμε λοιπόν πολύ τους Θεοδοσάκη Θεόδωρο, Σίνκα Σούπερ Μάρκετ, για την προσφορά 600 ευρώ, τα οποία διατέθηκαν για την αγορά των μικροφώνων. Τον Βάσαλο Αντώνη, Media Γραφικές Τέχνες στις Βρύσσες, ο οποίος μας προσέφερε μια κονσόλα ήχου. Τον κύριο Βανταράκη Γιώργο για την προσφορά ενός προβολέα. Αυτός που με φωτίζει είναι. Ναι. Τους δωροθέτες της κλήρωσης Κακάμπουρα Ανδρέα, Κοντό Μιχάλη και Αποστολάκη Γιάννη. Δεν έπρεπε να παραλείψουμε όμως τους ανθρώπους που μας στήριξαν από πέρυσι, τον κύριο Χρήστο Πεθερουδάκη, τον κύριο Σύφη Τσιλεδάκη και τον κύριο Ανδρέα Κακάμπουρα, οι οποίοι μας προσέφεραν τον αρχικό μας εξοπλισμό και που παραμένει πολύτιμος. Λοιπόν, η πρώτη συνάντηση για το φετινό έργο έγινε στις αρχές του Νοεμβρίου. Ο πύχης ήταν ήδη ψηλά μετά την περσινή σας αποδοχή και δεν θέλαμε να σας απογοητεύσουμε. Αυτό δημιούργησε άγχος και πανικό στην ομάδα. Και κάπου εκεί έρχεται η πολύτιμη βοήθεια από τη θεατρική ομάδα του Πολιτιστικού Συλλόγου Άδελε Αγίας Παρασκευής, Τέχνες Νικόλαος και Πετζής.
Σας ευχαριστούμε πολύ. Απλόχερα, χωρίς κανένα δισταγμό, μας παραχώρησαν το σενάριο του έργου που θα παρακολουθήσετε. Αυτό που πρέπει να ξέρετε και έχει ιδιαίτερη σημασία είναι ότι αυτό το σενάριο αποτελεί το στολίδι της θεατρικής ομάδας Άδελε, Αγίας Παρασκευής, καθώς έχει λάβει έπαινο πρωτότυπου σεναρίου στο Πανελλήνιο Φεστιβάλ Ιεράπετρας το 2013 και είναι δημιούργημα του Νικολάου Σκεπετζή, ο οποίος αποτέλεσε για πάρα πολλά χρόνια την ψυχή της θεατρικής ομάδας και ο οποίος δεν βρίσκεται μαζί μας. Ο Νικόλαος Σκεπετζής γεννήθηκε στο Ρέθυμνο το Μάιο του 1958, όπου και μεγάλωσε. Σπούδασε τουριστικές επιχειρήσεις στην Αλεξανδρούπολη και το 1982 επέστρεψε στο Ρέθυμνο, όπου ασχολήθηκε με τον τουρισμό σε αξιόλογες θέσεις. Παράλληλα, το 1998 ασχολήθηκε με τον πολιτιστικό σύλλογο Άδελε και τη θεατρική σκηνή, όπου ήταν υπεύθυνος. Στη ζωή του υπήρξε ένας ακέραιος χαρακτήρας, σεμνός και ταπεινός, με ήθος, αξιοπρέπεια και περηφάνεια. Ήταν η ψυχή της παρέας και ο άνθρωπος που έδινε το πρόσταγμα για να υλοποιηθούν δράσεις. Προσπαθούσε να φέρει καινούργιες ιδέες και οράματα στον τόπο που ζούσε, παρόλο που δεν καταγόταν από εκεί. Συνεργάστηκε με εξαιρετικούς ανθρώπους, με τους ανθρώπους ήταν πάντα φίλος. Στήριγμά του και συνεργάτης του στην υλοποίηση του οράματός του υπήρξε η αδερφή του, Χρυσούλα Σκεπετζή, εικαστικός σκηνογράφος και ποιήτρια που έκανε τα σκηνικά και τα κοστούμια σε 5 παραστάσεις και σκηνοθέτησε 3 έργα. Θα παρακαλούσα την κυρία Σκεπετζή να μας πει 2 λόγια για το φεστιβάλ που οργανώνει η ομάδα του Άδελε Αγίας Παρασκευής στη μνήμη του Νίκου Σκεπετζή. Και ένα χειροκρότημα παρακαλώ για τον Νίκο Σκεπετζή. Καλησπέρα σας. Πρώτο φεστιβάλ τέχνης και μνήμης στον Νίκο Σκεπετζή, του οποίου το σενάριο ανέβασε η θεατρική σας ομάδα εδώ και την ευχαριστούμε γι' αυτό, αλλά και για το σεβασμό στη μνήμη του. Το δεκαήμερο των εκδηλώσεων ακουμπά πάνω σε όλων των μορφών της τέχνης και σας ενημερώνουμε γι' αυτό με την ελπίδα να σας δούμε, αν και είστε λίγο μακριά από μας. Παρασκευή 28 Εβδόμου. Η εικαστική έκθεση της Χρυσούλας Σκεπετζή θα παρουσιάσουν ο Μανώλης Δαφέρμος, αναπληρωτής καθηγητής στο Τμήμα Ψυχολογίας του Πανεπιστημίου Κρήτης και η κυρία Μαραγκού, διευθύντρια του Μουσείου Σύγχρονης Τέχνης Κρήτης. Σάββατο 29 Εβδόμου. Παρουσίαση του βιβλίου του Νίκου Σκεπετζή, όπου σε αυτό αναφέρεται και η σημερινή σας παράσταση. Θα το προλογίσουν Μανώλης Συραγάκης, θεατρολόγος, επίκουρος καθηγητής του Πανεπιστημίου Κρήτης, Χουρδάκης Αντώνης, πρώην κοσμήτορας της Σχολής Επιστημών Αγωγής του Πανεπιστημίου Κρήτης και Ειρήνη Γαβριλάκη, αρχαιολόγος και συγγραφέας. Την ίδια μέρα θα παρουσιαστεί έκθεση φωτογραφίας των παραστάσεων του παρελθόντος από τον κύριο Στέλιο Μουντριανάκη. Και κατά την παρουσίαση του βιβλίου θα έχουμε βιντεοπροβολές από τα θεατρικά έργα που θα μνημονεύονται. Την Κυριακή 30 Εβδόμου έως και την 5η 3 Ογδόου θα ανέβει η θεατρική παράσταση «Βιολογικός μετανάστης» του Αρκά. Παρασκευή 4 Ογδόου θα γίνονται 2 προβολές κωμωδίες του ελληνικού κινηματογράφου. Σάββατο 5 Ογδόου συναυλία με τραγούδια της παρέας και Κυριακή 6 Ογδόου θα υπάρχουν αφηγήσεις από φίλους, συνεργάτες κλπ. Του Νίκου που είχαν πάντα κάτι να πούν για αυτόν ως ντοκουμέντο για τη ζωή του. Ευχαριστώ πολύ την κυρία Λίτσα και την ομάδα προφανώς. Καλή επιτυχία στις παραστάσεις σας και ό,τι κάνετε για τον πολιτισμό αυτού του τόπου το χρειαζόμαστε όλοι μας. Σας ευχαριστούμε για τη φιλοξενία. Λοιπόν, και τώρα είναι η ώρα να παρακολουθήσετε το έργο μας, που είναι μια κωμωδία με έντονο το στοιχείο της σάτυρας. Η κατάσταση που επικρατεί στη χώρα μας τα τελευταία χρόνια είναι πράγματι για γέλια. Και όπως δείχνουν τα πράγματα, τίποτα δεν πρόκειται να αλλάξει. Ένα μικρό δείγμα της κατάστασης αυτής θα μας δώσουν οι 3 οικογένειες που πρωταγωνιστούν στο έργο. Ελπίζω να σας αρέσει.
Ρεύθα Λία. Λία Χαρίδη με Λίας. Καλά, το Λία σε μάρανε. Φέρε Λία μου τον καφέ, πάε. Και έλα να πούμε μια κουβέντα. Εδώ που γύρισε ο Αγάπης από τις σπουδές του και με βοηθά με την περιουσία μας. Και εδώ που πατρέψαμε και την κοπελιά μας, θα έχουμε όλο τον καιρό, όλο τον χρόνο, να λέμε επιτέλους και για μια κουβέντα. Εγώ ανησυχώ, άντρα μου, για την κόρη μας. 4 μέρες λείπει στο εξωτερικό και δεν πήρα ούτε ένα τηλέφωνο. Προσπάθησα 1, 2, 3 φορές να την καλέσω, αλλά φαίνεται το κινητό ότι δεν πιάνει στο εξωτερικό. Μη χολοσκάς, Λία μου, μα καλά θα είναι. Αυτά τώρα είναι με στις γλύκες. Θα ρώτη ξεχνάς τα δικά μας, Όχι βέβαια. Μα είναι μικρή και ακάτεχη. Κι όσο τη σκέφτομαι στα χέρια του γιου της παγώνας, ανατριχιάζω. Σώπα βρε γυναίκα, μα καλά την επαντρέψαμε. Οι χαλεπάκηδες είναι νοικοκυρέοι άνθρωποι. Τα οζά που έχουνε δεν τα έχει κανείς άλλο στην περιφέρεια. Εντάξει, δεν λέω, η παγώνα είναι όντως μια ουλιά περίεργη. Μα είναι καλή και νοικοκυρά, αυτό να το παραδεχτείς. Εγώ για το γιόντο με νοιάζει. Να σταθεί λεβέντης και άξιος απέναντι στο κορίτσι μας και να υποστηρίξει το σπιτικό που ανοίξανε. Εγώ πάντως αφιβάλλω. Και θυμάσαι που ήμουν αντίθετη για αυτό το γάμο. Αλλά υπέκυψα για ακόμα μία φορά στη θέλησή σου. Όμως αυτή την οικογένεια το χαλεπάκιδο ποτέ μου δεν τη χώνεψα. Και τι να πει κανείς για αυτή την παγώνα, που όταν ανοίγει αυτό το στόμα της, παγώνει το σύμπα. Για τον δε γαμπρό μας, πού τον χάνεις, πού τον βρίσκεις, να κάνει κόρτε με τις κόρες του Ρακοκαζάνη. Άλλο που δεν θέλουνε και αυτές οι κοκόνες. Και εμείς πήγαμε και του δώσαμε τη μοναχοκόρη μας, ποιονού, του Βοσκού, του Βόσκαρου. Σώπα γυναίκα και μη γίνεσαι κακή. Να δεις που όλα θα φτιάξουν, όλα θα πάνε τον δρόμο τους. Όλα θα πάνε καλά. Εξάλλου η κόρη μας δεν πρόκειται να νιώσει την κρίση. Με την περιουσία που έχουν τα διόντονε, όχι απλώς θα ζήσουν καλά. Θα ζήσουν σαν άρχοντες. Να μην πω και για τις επιδοτήσεις των οζών. Και άσους άλλους να πεινούνε. Κατάλαβε το, ενωθήκαν τούτες τις ώρες οι δυνατότερες οικογένειες, οι ισχυρότερες του χωριού. Ναι, ενώσαμε τον πολιτισμό με τον βουγκολισμό, το άρωμα Αρμάνι με το άρωμα Τυρέφτη, το DVD με το γραμμόφωνο, τον υπολογιστή με το μολύβι και το τευτέρι, το πιάνο με την ασκοβαντούρα, το παλέτο με το σιγανό με το ζάλι, το 150 IQ με το μυαλό του ποντικιού. Μανία μου! Άσε με! Τα γαλλικά με τα βουγκολικά, το σκαρπίρι με το στιβάνι, το ταγίρ με την κοιλώδα, τι άλλο να πω! Σταματά επιτέλους! Δεν σ' αντέχω πιο! Άμα να τον ανοίξεις το στόμα σου! Και επιτέλους αυτή η υπεροψία σου! Η δικιά σου! Αμάν πια, αμάν! Να θ' αγαπώ ή τα θέλα, να θ' αγαπώ ή τα θέλα, να θ' αγαπώ ή τα θέλα, να έχω φουρτούνες και βέλα. Τα πάθες μωρή γυναίκα και με ξύπνησες με τη φωνή σου. Πού δεν γίνεις μωρίτσα. Τι τα μουστάνε τώρα. Θα ρέθει, από το κινέδικο. Να θεμάσαι μωρή παγώνα πόσες φορές το έχω πει να μην ψωνίσεις από τα κινέζικα. Πού πας και δίνεις μωρή τα λεφτά μας. Ή τα μαλλίνα μωρή πάλι του δαπούδιασες. Θα ρέθει, βιβί πολέντα. Σαν το διάολο σε έκαμε. Θόπα μωρέ, θόπα. Θόπα και κάτε κάτω. Είπα Θα ευτυχίζεις πάλι. Κάτε κάτω. Είπα σου μωρή να μην πά να ψωνίζεις από εκείνα τα μαγαζιά. Πας και πέμπεις μωρή τα λεφτά μας στο εξωτερικό. Τούτα φέρανε τα πράγματα που χωρίς επά. Σαν το γιο, έτσι έχεις κάνει το γιο σου άχρηστο. Θόπα μωρέ, θόπα και κάτε. Από πού θέλει να ψωνίζω, από την κονταρίδα. Ναι μωρή, από την κονταρίδα θα ψωνίζεις, από ειδικά μα ντόπια προϊόντα. Εσύ σε λίγο θα μου πεις να ψωνίζω και από το Σίνκα, από το Θοδωρή. Ναι μωρή, από το Θοδωρή θα ψωνίζεις. Και αν πού θα πιένεις. Εσύ. Θα με θυχίζεις και θα χαλάσει και το μαλλί μου. Θα έχεις κάνει μωρή και το γιο μας άχρηστο. Το καμάρι μου, χαρό σε καμάρι. Τι να κάνει το βλαστάρι μου με την ξυνή του. Στην Ιταλία που πήγανε για εκείνον το μήνα του μελιού. Ανάθεμα τη μόρφωσή σου μωρή παγώνα. Ταξίδι του μέλι τους μωρή το λένε. Και το λένε τσα, επειδή τάχα μου τρώνε μέλι.
Ύστερα βγάλουν τα μάτια, τον εμπάς και σπήρουν για ένα κοπελάκι. Όπως καταλαβαίνεις, θα περνούν καλά. Και εμείς, γιατί δεν πήγαμε πουθενά για το μήνα του μέλιτος που λες. Και... άθεβα. Θα με τυχίζεις πάλι. Ανατήραμε μωρή παγώνα, ταξίδι του μέλη του τόση τα χρόνια, με τα μέσα που υπήρχανε. Δεν θα ήταν εμείς άλλα χρόνος. Τι τα θέλεις, για το μέλι. Κοίτα, λίγο μέλι έβαλες εσύ του λόγου σου. Να σου θυμίσω, Πόσε μωρή. Δεν θέλω να σου θυμίσω. Να θερμάσαι μωρή, να θερμάσαι. Καλά επέρασα, καλά. Τέλος πάντων. Μα εσύ ρε παιδί μου λες συνέχεια αχαήρευτο το γιο μας. Μα συνέχεια. Τον λέω μωρή, δεν του έχω για μια εμπιστοσύνη. Αυτός μωρή είναι ικανός να παραιτήσει τη γυναίκα του σε πράγμα Ιταλία και ένα δεκαήρι μοναχός του. Αν ευρεί το αεροπλάνο. Σιγά μωρέ, τι είναι η νύφη μας. Κανένα βαλιδάκι είναι. Κανένα βαλιδάκι. Τσόπα να χαρεί τσόπα. Ό,τι σου λέω μωρή παγώνα, λίγα μας έχει αξιωμένα. Θυμάσαι μωρή 2-3 μέρες πριν φύγει που είχασε τα οζά του και τα γυρεύαμε. Κάθονταν στο διπλό διαφορικό και άκουε το ζωηδάκι. Δεν λέω εντάξει, γαμπρόβας είναι όλη την ώρα ακούει το ζωηδάκι. Και έβγαλε μηνύματα σε 2-3 που είχαν αναμαζωμένους για τάχα μου για αφεντικό να του βλέπουν τα οζά. Αυτοί οι μωροί δεν κατέχανε να μιλούν ελληνικά, όχι να διαβάζουν τα μηνύματα. Και έτσι τα οζά μας έβρεθηκαν στη θάλασσα. Σόπα μωρέ σόπα. Μια φορά έγινε τούτονα, μια φορά. Μια φορά. Και τ' άλλο με το γάλα. Ήταν από δεν ασφάλιζε τα δοχεία και δεν απόμενε σταλέ. Μέχρι να φτάσει στο νοσοκομείο του Πολέτα. Αυτό έγινε γιατί ήταν ερωτευμένο. Κατέφευγαμε πια. Μα εδώ που παντρεύτηκε, την Κδίνη. Αυτή μωρέ, αυτή, τι να σου πω τώρα. Άμα σου πω τι έκανε. Τι έκαμε, μπορεί, Ναι, πόσα χρόνια έλειπε για τις σπουδές της. 2-3. 3 χρόνια. Λοιπόν, όταν γύρισε, σταμάτησε με το αυτοκινητάκι της. Τι πήρανε και αυτοκινητάκι, τρομάδα τον. Σταμάτησε του τσάπα. Κοινού. Του τροκόμου. Όχι μωρέ, του κρεοπόρου. Α, του Σύφη. Του Σύφη, του Σύφη. Σταματά λοιπόν του τσάπα με το αυτοκινητάκι. Και τι λένε τον ερώτησε. Να ακούσω. Από πού πάνε στο κουρνά. Κοντέσα μωρή, κοντέσα, από πού πάνε στο κουρνά. Αν το άλλο την είδε με το μαχαίρι και το πυρούνι. Αυτή μωρέ, αυτή, να αυτή. Θέλει, δεν θέλει, του κουπέλι μου θα το κάνει και θα πήξει ο νους του. Μωρή παγώνα, τότε σας ήταν ερωτευμένος με τη στελιό του κουχού του καφετζή. Μα άκου έρωτες για ιδίες, όταν το πήρα εγώ γαμπάρι. Του κανόνισα του χάρη τη θυγατέρα, από το κάτι τίτσι. Αν έμπαιρνε μωρή την καφετζού, ήταν θέλα τρώνε μωρή ένα με του την κρίση. Αστραγάλια μωρή, ή καφέδες. Κακά είναι μωρέ τα στραγάλια. Ενώ η νύφη μας ήρθε το κάτι τίτσι και επιδοτήσεις ο πατέρα τσι. Μόνο μωρή την πρίκατζι να μαζώνει και τα οζά που έχει φτάνει. Μ' αυτόν ευρέ βούει ο Λόρδο. Και με πιάσανε μωρή στο μικιό μου δαχτυλάκι. Αυτό πρέπει πως επήραν από το δικό σου σόι. Πάλι με το σόι μου τα έχετε. Πάλι αυτό σου φταίει. Μπόρεσε με μωρή παγώνα, αν σε πρόσβαλα. Είδα εγώ και τις επιστήμονες που είχατε βγαρμένους. Πεντεξεργοσκούς και αυτούς με μέσο. Σιγά μωρέ το σόι σου. Σιγά το σόι. Πώς σε βγάλατε κι εσείς. Εμείς μωρή. Ναι, εσείς. Εξέχασα. Με βγάλατε και ένα φούρναρι που όλη την ώρα καίει τα ψωμιά. Πού είναι βρε πάλι το μαξιδάρι.
Μα για όνομα του Θεού. Του το έχουνε πεταμένο. Σπάσα βρε την κεφαλή μου. Αγία μου. Γυναίκα! Ρε γυναίκα! Έλα πάνω μωρή και μη σερώθηκα. Παναγία μου, Παναγία μου. Κουτούλησα πάλι και... Τι έπαθες? Δεν γρικάς μωρή. Εγώ είμαι κουβός, εσύ δεν γρικάς. Τι έπαθες μωρή? Για να δω τι έπαθες. Παναγία μου τι έπαθες. Τα έχω μωρή. Παναγία μου. Ένα καρούμπαλο τεράστιο. Μα είναι ραμπιό. Από όταν γεννήθηκα είμαι κουρασμένος. Οι κοπελιές που είναι. Εδώ είναι. Να αναμαζώξετε το μαγατζί. Για μια κατάσταση, άρχισε το κάμα να ψες. Μα δεν μπορώ πιο. Να φτιάξετε και ένα μεζέ. Οι άνθρωποι θα έρθουν σε λιγάκι, τα γίνουμε. Στέλιο! Σαλεύετε παιδί μου να παρασύρεις, έλα. Είμαι ρόπι που είναι. Να πάει να σου καρίσει. Και είμαι λεμενιά πάει στις καμπινέρες. Δεν μπορώ να τα κάνω εγώ. Και εσύ τι θα κάνεις άντρα μου? Να σου ανοίξω την τηλεόραση ή μπορείς μοναχό σου? Να σου φέρω τον καφέ και το μαξιλάρι σου πια στη μέση σου. Ποια θέση σου μωρή. Εγώ κάθομαι πάω από την Αστάθη και το μαγαζί. Ωρες να σηκωθώ εγώ να... δεν ξαναγίνει πια. Τι τα κάνει μωρή γυναίκα. Σαν να κοπέλη μου να πάει στις καμπινέρες. Πάλι εγώ τις τουαλέτες. Βαρέθηκα και καθαρίζω τους βρωμιούς στο Πουτελάδο. Ιταλία μωρή, Ιταλία. Ένα δεν κατουρεί μέσα στη λεκάνη. Όλοι τους τοίχους κατουρούνε. Σε θωρούνε. Ποιος σε θωρεί μωρή και μέσα. Μίστη μου κύριε, τα παλεύω. Μπαμπά, δεν μου λες πότε θα βάλουμε ασύρμα το ίντερνετ να έρχονται εδώ οι άνθρωποι να πίνουν το καφέ τους και να σερφάρουν στο διαδίκτυο? Πρέπει να αναβαθμίσουμε επιτέλους τις υπηρεσίες μας. Έχει δίκη Στέλλα μπαμπά. Πρέπει να πάρουμε και μία μηχανή του εσπρέσο. Δεν πίνουν όλοι οι άνθρωποι βαρύ γλυκό με φουσκάλες. Τώρα πίνουν φρέντο, φρεντουτσίνο, καπουτσίνο. Α, και τώρα που το θυμήθηκα, να πάρουμε και μία τηλεόραση LCD, να βάλουμε νόμο, να έχουμε καλή και μουσική, μπαμπά. Καλά τα λέτε, καλά τα λέτε. Κύριε Φανούρη, εδώ μου δίνανε. 4 μου τσίπεψες και πώς για να τις παλέψω. Τροσαθήκε μωρέ. Δεν παίρνει μίγα δεν παίρνει στο μαγατσί. Ωρες ήταν εδώ να πάρουμε και μηχάνημα που έχουν οι τράπεζες να βαστούμε και σειρά. Για τηλεόραση έχουμε, ήταν. Έτοιμη. Καινούργια είναι. Το 64 την πήρα από τη Γερμανία. Ήταν. Αύριο να πάρεις το κούτρο τηλέφωνο μέχρι το TV. Γιατί ο ψαρός κάθεται στο κοτσόλιο με το μέντι και το κανέκε παίζουν όλη μέρα πρέφα. Τι τα κάνει μωρέ κοινιέ. Σέλφι πατέρα, σέλφι. Σαλεύω μωρέ μέσα να παρασύρεις. Θα με τροζάνετε παπέρα εσείς. Άκουσες τι απέναψες ο Χάτζης Νικολάου. Όχι, τι ήταν. Έπαιξε και ένα τέταρτο, ύστερα μπήκαν να μην μπορεί τα μέσα και είπανε πως έρχεται λέει η Τρόικα. Με εκείνη την ψελή, που είναι σαν το σκουπόξουρο. Και θέλει λέει να ανακατώσει τις επιδοτήσεις γιατί τον λέει μαϊμού. Να δω τα θα κάνουν οι χαλεπάκιδες από Μουδηρώνη 2.000 έχω πρόβατα, γκρίκαδα. Και ο άλλος, ο Λιαφιτάκης, 200 τόνους ράδι. 200 τόνους, δηλαδή πόσα βαρελιά είναι 200 τόνους ράδι. Σόπα, τι θα γίνεται εκεί έξω. Κορίτσια, κορίτσια. Ήταν με το σάφηκες εσύ. Τρέξτε να δείτε. Τάραξε μωρή, τάραξε. Μια ματεβουτσιάνα. Κάνε το μωρί. Έχετε εσύ μωρί μωρό πατέ μου πεπάντες σε μεταξύ. Ναι. Κοριάτη, κοριάτη. Κανόνες και θα πάθει δικού σου. Κοίτα τον επείς μωρί. Χαμός θα γίνει. Εσύ δεν προσέχεις τα γιαμαστέ. Μανούλα! Παιδί μου, τι σου έκανε και γυρίσατε, παιδί μου. Παιδάκι μου. Μπείτε γρήγορα όλοι μέσα, μπείτε μέσα να τα πούμε. Όχι στον δρόμο. Μέσα. Τι θυνεύει, βλαστάρι μου, τι θυνεύει και γυρίσατε τόσο νωρίς. Έπα μέσα βρε μουσκάρε να δώσεις εξηγήσεις. Πατέρα, αν είμαι να ακούς και μετά θα μουρμουρίζει. Έπα μέσα γαμώ. Πάει τα
τσομπολεύετε μαρτάπια. Γύρισε το ζευγάρι. Το φεκάρι, κοίτανε ρε, για βασίλειδες. Το ζευγάρι, βρε, το ζευγάρι γύρισε. Μέσα λέτε μέσα, μα για βασιλιάζω μας. Τα οικογένεια των άλλων. Τα δικά μας και περίσσια, λεμονιές και παρίσσια. Να μην γίνει και πράγμα φασαρία να μας σπάσουν τις καρέκλες. Αν τα έλεγα εγώ μωρέ με λεμενιά, δεν τα έλεγα, Τα έλεγες εσύ, μα για άλλο λόγο. Κατές εσύ. Κακομοίρες μου και σας ακούσω αφέτησα. Ναι, σιγά μην ακούσει. Ήθελα και κατέωμρα ή τα λέτε πάλι. Μα δεν μου λες, αυτή δεν τον αγαέρωσε μια δεκαρεμένη. Δεν τα αγαέρετσαν όλοι στο ζευγάρι. Εσύ είσαι που δεν σε ενδιαφέρουν των αλωνών τα οικογενειακά. Επαγγελματικά, και μην τα ήταν μόλι. Επαγγελματικός γάμος ήταν, τα φάνε όλα μαζί. Οικογενειακά ρε πατέρα, οικογενειακά. Αμάν αυτά η περηφάνεια που έχεις στα αυτιά σου. Μωρή, ο κόσμος στο τούμπανο και εμείς κρυφό καμάρι. Σε μισή ώρα το κατέει όλο το χωριό. Και εσύ τι ανακατεύεσαι. Εγώ δεν τα ανακατώνομαι γιατί είμαι ο καφετζής και πρέπει να κατέω. Μην τα το έλεγε τον άνθρωπο, θα έρθουν σε λιγάκι να πιούν ένα καφέ. Θα λυπήσουν τη βασαρία, δεν τον ποτέ, δεν είδα. Μα τα μυρίζει μωρέ πάλι, τα μυρίζει. Αφού τα ψάρια, θα τα κάψω πάλι. Μαγεία μου. Αυγά τι κάνει, τα φαν πάλι. Δεν μου λες, τον Νικολιό τι θα γίνει και από το πρωί που είναι. Κατέω. Πού είναι, άμε να δεις. Πάω. Μα αυτό θα κοιμάται στην αποθήκη με τις γαζόλες, άμε. Άμε. Νικολιό! Να σε χέσει το χωριό πιο. Τα λέμε μωρά να στεναμένε, πού είσαι. Αφεντικό! Κοιμούσουνε πάλι, Κάτι γαζόλες του μηνιάνου καθάριζα. Από εκεί τις παλιές. Ναι. Να τις δώσω να φύγω γιατί. Μην πιεις κι μια. Λοιπόν, γρήγορα να σας δικαζώ γιατί έχουμε δουλειά. Θα πάει στο κάτω χώρι. Πίσω πάτε εκεί από το κήπο του λιοφτάκι. Του χαλεπάκι. Να πούνε οι λέμονε. Θα πάει από το παραθύρι της κουζίνα. Ακούς να σου λέω. Να ακούσεις τα λένε. Και από σαν την καΐρεις στο λιοφτάκι στο πάνω χώρι. Θα πάει να ακούσεις πάλι και τα λένε. Και από σαν την καΐρεις πάλι στο. Θα πάει από το. Τέλος πάντων, θα το κάνεις ό,τι φορές γιατί μπουρδουκρώθηκα. Και θα την γαΐρεις να μου πεις επισταμένα σου τα λένε. Έγινε αφεντικό. Κατάλαβες. Ο Θεός να σου δώσει. Κοστούρα, έλα γιατί έχω μαϊνάρι, δεν μπορώ πιο. Δηλαδή, όχι. Θα κατώ ένα μαγαζί μοναχός μου, θα γίνει παπέρα. Πες μου κόρη μου, πες μου παιδί μου, τι σου έκανε ο βοσκός, θα με σκάσεις. Πες μου παιδί μου, πες μου η έγινε. Πες μου γιατί θα σκάσω. Χαρίδι με, άφησέ μας μόνες μας να τα πούμε. Είδες με τα καμώματά σου με το δίθε παλικάρι που βρήκε στην κόρη μας. Ούτε 4 μέρες δεν κράτησε ο γάμος. Εγώ σου τα έλεγα. Μα δεν μπορεί να είναι κάτι σοβαρό. Καμιά μικροπαρεξήγηση θα είναι. Να δείτε που όλα θα πάνε καλά, όλα θα φτιάξουνε. Μην ανησυχείτε. Σου είπα άφησέ μας μόνες μας να τα πούμε σαν γυναίκες. Τι ανακατεύεσαι συνέχεια, τι. Μη μαλώθηκε εσείς. Ένα πρέπει να ξέρετε. Εγώ αυτό το χωριάτι δεν θέλω να το ξαναδώ στα μάτια μου. Είναι χωριάτης, είναι βοσκός, είναι γουρούνι. Και καλά, σώπαδα. Μα έτσι αμαλώνουν τα ζευγάρια. Δεν είσαι ανάγκη πρώτη. Τέλος πάντων, πείτε τα με τη μάνα σου. Εγώ θα πάω να τάζω τα οζά και μετά θα πάω μέχρι το καφενείο. Βάς και προλάβω το κακό. Θα έχει βοήθηση ο κόσμος με τα ματάτα. Ένας Θεός κατεΐτα θα λένε. Λοιπόν, φεύγω εγώ τώρα και όπως είπαμε, το βράδυ που θα γιαείρω, θέλω να τα έχετε ξανασαγμένα. Δεν υπάρχει περίπτωση να τα ξαναβρούμε αυτό το τζομπάνι. Σου είπα Χαρίδι με φύγε και θα τα κανονίσω όλα εγώ με την κόρη μας. Τι δεν καταλαβαίνεις πια. Το κατάλαβες. Το βράδυ που θα γιαείρω, θέλω να τα έχετε σαγμένα. Εντάξει. Ακόβατος. Μίλησα, Μα πες μου βλαστάρι μου, βλαστάρι μου. Τι συνέβη και γυρίσατε τόσο νωρίς. Λέγε βρε άχρηστε τάκα με τσικοπελιάς και θα πιέσω και ένα κοντοδάβλι και θα κάνω την κεφαλή σου ψύχαρα, λέγε. Πατέρα, εγώ πράγμα δεν έκανα. Αυτή η ψιλομύτα που με πάντρεψες,
Αυτή φταίει για ούλα. Αυτή πατέρα δεν είναι γυναίκα. Είναι σε τη βάσανο. Με τότε τη γυναίκα θα πράσινω τη ζωή μου, Μη κέμισε τούτο, μη κέμισε εκείνο, μη κέμισε τ' άλλο. Όχι έτσι, όχι αλλιώς. Πατέρα, εγώ με αυτή δεν θέλω να κάνω χωριό. Δεν θέλω να την ξαναδώ. Μα τι λες, παιδί μου, δεν μπορείτε να τα ξαναβρείτε? Σώπα μωρή εσύ, σώπα εσύ. Λέγε εσύ. Πατέρα, συνέχεια τον κακομοίρη βούει να με ανεβάζει να με βλαστημάς. Λέγε ρε μούσκαρε ντάκα με τσικοπελιάς, λέγε. Θα σηκωθώ και θα φύγω για να ξαναδώ τα μάτια σου. Και εκείνα που με πάτρεψες, τη χοντροκόλα, να πεις ότι κάνει μόνο για τη γύφτη τους. Για άλλο πράγμα δεν κάνω. Καμάρι μου, σώπα, καμάρι μου, σώπα. Μανούθο, άσε το κοπέλι να ησυχάσει μια στιγμή. Άσε το. Λίγη βλαστάρι μου, δεν του έκανε, λέγε. Λέγε βρε άχρηστα. Ήταν από πατέρα, ήταν από. Ούρα, ήταν στο αεροδρόμιο. Ό,τι φύγαμε, ναι. Μια βόλτα. Παιδί μου, σώπα, Παναγία μου, καθαγενώ. Πες μου, παιδί μου, ή θα σου κάνω βοσκός. Πες μου, παιδί μου, θα με φάει η αγωνία. Τι θα σου πω, μάνα. Από πού να αργήσω. Αυτός δεν είναι άνθρωπος. Είναι χειρότερο και από ένα ζώο. Ακόμα και ένα γουρούνι θα έχει καλύτερη συμπεριφορά. Σώπα, παιδί μου, πες μου, παιδί μου, πες μου, τι σου έκανε. Από πριν μπούμε στο αεροπλάνο, μάνα, εγώ δεν ήξερα ότι δεν είχε ξαναταξιδέψει με αεροπλάνο. Ρωτούσε λοιπόν ο Βόσκαρος. Πώς είναι να ταξιδεύει κανείς με αεροπλάνο, πόση ώρα θέλει, σε τι ίσως πετάει, αν θα μας το στέλνουν φαγητό και μετά ποτό. Και μέχρι να το καταλάβουμε, μάνα. Τι, παιδί μου, τι. Τον άξιστο. Τον άξιστο, αλλά ήταν μόνο αυτό, είχε και συνέχεια. Θα μπορούσα να καταλάβω το φόβο για κάποιον που μπαίνει πρώτη φορά στο αεροπλάνο. Μάνα, μόλις μπήκαμε στο αεροπλάνο, άρχισε ο βοσκός να ουριάζει, να τρέμει, να ξεφουσκώνει. Μόλις μας ανακοινώσαν από τα μεγάφωνα να κλείσουμε τα κινητά τηλέφωνα και να προσθέσουμε τις ζώνες. Μόλις το άκουσε αυτός ο Βόσκαρος, ήθελε, λέει, να πάρει τον μπαμπάκα του τηλέφωνο για κάτι, λέει, πολύ επίγον. Ήθελε, λέει, να πάει να κατουρίσει, γιατί, λέει, δεν κρατιότανε. Μισή ώρα καθυστερήσαμε την πτήση, ήρθε μια αριστεροδός, δέχτηκε να του δώσουμε χάπι και ρουχάλιζε, μάνα, σαν το βόδι για 2,5 ώρες. Δεν μπορείς, μάνα, να φανταστείς τι άκουσα από τις υπόλοιπες επιβάτες. Τρέπηκα! Σώπα, παιδί μου, σώπα. Και μετά, παιδί μου, τι έγινε, τι. Πες μας, παιδί μου, πες μας, τι σου έκανε η κτηνή, πες μας. Λέγε ρε γήπεδο, λέγε. Αλλά πατέρα. Να, ούρα, τι κάνεις αεροδρόμιο όπως σου. Εγώ πατέρα μας, δεν έχω ξαναταξιδέψει με αεροπλάνο. Και έτσι είπα, όμορφα και ωραία, είτε ροής ταξίδι κάνει και ένα το πράγμα. Στην αρχή μου τράγε καλά. Αν μας φέρουνε φαγητά, μας φέρουνε ποτά, μας φέρουνε καφέδες και μετά μου ξεφουρνίζει ότι θα μας τον έτσι 40.000 ασκελές στον αέρα και θα είναι, λέει, και 3 ώρες στον αέρα. Και θα είναι και πλάκα. Είτε πλάκα μωρή τρώσει, έτσι λέει. Πλάκα τώρα τα πράγματα. Μόλις μου το είπε του κακομοίρη, έτράκει ένα κοιλιά μου και ήταν ένα κόπο. Άρα μόλις μπήκαμε μέσα, μου ήρθε μια προσέπαση μόνο. Παναγία μου, το κοπέλι σου. Ναι μωρή, βλέπει μην πάθει πράγμα κανακάρι σου. Συνέχισε βρε γήπεδο. Ρε, ήτανε στενά. Μια τροκοστρά τρόπη μέσα. Ο αέρας δεν ήταν με πράγμα. Άσε που τρώγω ο πατέρα μου και πνίγομαι, και πήγα στο κοροπαραθυρί να τα ανοίξω, μα αυτό είναι φίξη. Δεν άνοιγε, ναι. Έπαθα πνιγώ, λέω. Ύστερα του γιου μου και ο πατέρα μου, να πάω τουαλέτα, να τα αγοραίνετε, λέει, πάει το αεροπλάνο στον αέρα. Λέω, τελείωσε, ναι. Έπαθα από θα απόψε. Τέρμα, λέω, δεν θα βρω τη μάνα μου. Και όπως μουρμούρισα, έρθε μια ψηλή κιάχαρη, θα του πρεκοστρεί την πατελίτσα και μου βάνει ένα χερικό να κάτσω, λέει, και να δεθώ κιόλας. Ήταν να μαρτρώσει, να δεθώ. Και όπως εμόνια τα πατέρα μου πέταξε μια τόση καψούρα όπως είναι με τον οσό, δεν θυμούμε πράγμα. Παρακατεβήκαμε, ναι. Στην Ιταλία, εξεξήμισα ο πατέρα μου και όπως πήραν οι ανθρώποι από το διάδρομο, κάτσε, λες με από πλανήτη. Ναι, καμιστέρο τι λέγανε, ακόμα ένα τηλέφωνο. Παιδί μου, ήταν πέρασε, παιδί μου. Πες μου, παιδί μου, πες μου. Έχει και συνέχεια ή ήτανε μόνο αυτό? Of course. Μάνα, αυτό ήταν μόνο η αρχή.
Φτάσαμε λοιπόν στη Ρώμη, πήραμε ένα ταξί και πήγαμε στο ξενοδοχείο. Μας δώσαν την καμήλια σουίτα και άρχισε πάλι ο Βοσκός στα δικά του. Τι δηλαδή, παιδί Ότι μου, δεν τι? υπήρχε μπαλκόνι και το τζακούζι η μάνα το έλεγε σκάφι. Άκου εκεί. Πώς θα το πει, παιδί μου, αφού στη σκάφη κάνει μπάνιο στο σπίτι τους, πώς θα το πει? Σου πω. Και μετά μάνα του είπα να πάμε σε ένα καλό restaurant που μας είχαν συστήσει από το ξενοδοχείο. Και εκεί η μάνα τι ήθελε να παραγγείλει ο Βοσκός, τι! Παναγία μου, τι παιδί μου, τι! Σύζωμα μακαρόνια με ταρνί, ναι σου λέω! Ναι μάνα, ναι σου λέω, ναι. Και μετά, παιδί μου, τι έγινε? Του παράγγειλα μάνα μια μακαρονάδα που φημιζόταν για την κουζίνα τους. Εκεί η μάνα ήταν που έπαθα το σοκ της ζωής μου. Τι δηλαδή, τι? Πού να χρησιμοποιήσει το κουτάρι και το πυρούνι, τα ρουφούσε με τόσο θόρυβο που έτρωγε σαν το γουρούνι. Πώς άτρωγε, πώς? Και μετά τι έγινε? Πριν προλάβει να έρθει το δικό μου φαγητό, φύγαμε. Μας έδιωξαν. Και πήγαμε στο ξενοδοχείο. Παράγγειλα ένα τόστ, γιατί είχα πεθάνει της πείνας, είπα να δώσω το στην οργή. Μπήκα στο μπάνιο για να ετοιμαστώ και μόλις βγήκα μάνα, τι νομίζεις ότι είδα? Τι παιδί μου, τι άλλο μπορούσες να δεις, τι? Κοιμότανε ο Βοσκός σαν το βόδι. Προσπάθησα να το ξυπνήσω αλλά μάταια. Μάνα! Παναγία μου. Αυτή ήταν η πρώτη νύχτα που νερευόμουν από μικρή. Θέλω να πονάνω! Τζούφιος δηλαδή ο Βόσκαρος, Τζούφιος, πράγμα δηλαδή, Όταν θα έρθει ο πατέρας σου με τα δίθε πενέματα για το παλικάρι, θα δεις τι θα γίνει, θα δεις. Πες μου, παιδί μου, τι άλλο σου έκανε αυτή, τι άλλο? Τι άλλο κατάφερες να κάνεις, βρεζοτόβολο? Πατέρα, κατεβήκαμε από το αεροπλάνο και πήραμε ένα ταξί. Και πήγαμε στο ξενοδοχείο. Σιγά τα ξενοδοχεία. Σ' άρεσε, ναι. Τα δικά μας στην παραλία Κουρνά, μα από πού θέλεις? Από το Τσιλέ, το Βαντάρι, το Πεθερουδάκι, χείρος μια καλιά. Ούτε μπαλκόνι δεν είχανε, τα κοροτέχια δεν είχαν ούτε ελληνικά, δεν μιλούσανε. Άσε που και τις τουαλέτες δεν είχαν και περαντούσει, μόνο είχαν μια σκάφη. Και δίπλα είχαν δυο λεκάνες. Λέω, είτε διέρωση και τις δυο. Τώρα μια είχαν για το ψηλό μου και άλλη για το χοντρό μου. Και να πεις, πάω στη μια και έκαμα τη μυζηθρόπιτας. Έρχεται η λεγάμενη που με πάντρεψε και μου βάνει ένα χερικό. Μα ένα χερικό. Ότι αυτό είναι λέει μπουτές, δεν είναι λέει λεκάνη. Ήτανε μωρί ο μπουτές. Πίνουμε λέει τα κοκόφια μας, όχι να κατηρούμε πια. Και πού το κατέω εγώ μωρί. Ας είχαν με το γράφο να πάνω με πράγματα μπελάκι. Από το χωρίο κόλλη. Ο Θεός κατέιντα άλλο θα ακούσουμε βρεβούι. Μετά Ναι. αρχίσαμε τις γλίτσες. Να πάμε λέει αγάπη μου σε ένα ρετορά, να πάμε και να πιούμε. Με το κολοχαπάτι μου και νητρόζι. Λέω, να πάμε να λέει. Ήταν μου και να μυρίσει η μάνα. Τι καμάρι μου, τι Σύσιμα μακαρόνια με τάρνε. καμάρι μου. Ναι, αλλά τα ροής φαϊτά. Έτσι απάνω δεν έχουν αυτοί. Και μου παράγγελε η δικιά μου μια μακαρονάδα και άλλα μέχρι να την καλοφάω και να έρθει το δικό του φαϊτό, μας πετάξαν όξο. Ναι, λέει γιατί κάνα λέει θορύβους. Κάνα τσε, ακούγε ελεκτινάτα τον. Σε κάτω, μωρί. Ύστερα πήγαμε, μας πήγανε στο ξενοδοχείο. Παράγγειλε η δικιά μου ένα σαντουίτσι. Να το πάει πατέρα μου γιατί είχε κόψει ρόρδα. Και ύστερα πατέρα πήγαινε να ετοιμαστεί για την πόδια του γάμου. Δυο ώρες και την περίμενα. Είτε χιλιάρους έκανε, δεν μπορώ να καταλάβω. Είχα φάει και τη γαρμακαρονάδα και μου κάτσε την πατέρα μου. Άρα ύστερα πατέρα, εκοιμήθηκα. Εκοιμήθηκα πατέρα, με πήραν ο ύπνος. Και δεν έκανες βρε πράγμα την πρώτη νύχτα του γάμου σου. Εκοιμήθηκα πατέρα, σου λέω. Με τα μούτρα θα βγω βρε στο χωριό, Με τα μούτρα που βγήκες όταν παντρεύτηκε. Σιγά το πράγμα. Κάνε το πράγμα, μωρί. Ναι, Ήταν σιγά σου το πράγμα. παράγγελνα, μωρέ. Εξεκυβέρνησες με μουσκα, ρε. Πατέρα, πως το κοιμήθηκα. Εγώ, μωρί, εμέθησα, δεν κοιμήθηκα. Δεν θυμάσαι, δεν θυμάσαι.
Και να σου θυμίσω εδώ μπροστά το κοπέλι. Κάτσε κάτω, μωρή, να θεμάσαι. Αθήνευα, Αθήνα. Πες μου, παιδί μου, πες μου, κόρη μου. Έχει και συνέχεια ή ήταν μόνο αυτό? Φυσικά. Μετά, μάνα, παράγγειλα πρωινό στο κρεβάτι, στο δωμάτιο. Ούτε σκέψη να κατέβω κάτω. Άσε που ήθελε ο Βοσκός, ριζόγαλο και βραστάρι. Μαλωτήρα δηλαδή. Ναι. Μαλωτήρα πίνει στο σπίτι του. Τι θα παραγγείλει? Τι, πες μου, παιδί μου, Παναγία. Φάγαμε λοιπόν το πρωινό μας και μετά είχαμε κανονίσει με το γραφείο να πάμε να δούμε τα αξιοθέατα. Αξιοθέατα, ήθελε να δει ο Τζομπάναρος. Αξιοθέατα. Ναι, μάνα, ήταν στο πακέτο. Το πακέτο, μάνα, είχε Βατικανό, Κολοσσέο και στη Φοντάνα αντί Τρέβη. Στο Βατικανό έκατσε στο λεωφορείο, λέει, γιατί δεν τον ενδιέφερε. Στο Κολοσσέο πάλι έκατσε στο λεωφορείο και τη φοβόταν, λέει, μην του πέσει καμιά πέτρα στην κεφαλή. Στη Φοντάνα αντί Τρέβη κατέβηκε από το λεωφορείο και βούτυξε μέσα στο συντριβάνι, μάνα. Παναγία, με ξεφτύλισες. Είδα χαρό πως ήταν η λίμνη του Κουρνά. Να κάνει μπάνιο. Παναγία μου, παιδί μου. Παναγία, μάνα. Όφου. Και μετά ήρθε η αστυνομία, μας μάζεψε και μας έστειλε πίσω στο ξενοδοχείο. Μάζεψαμε τα πράγματά μας, το ποτήρι, μάνα, είχε ξεχυλήσει. Να μην ξεχυλούσε. Και πήραμε το πρώτο λεωφορείο για Ελλάδα. Δεν τόλμησα να του πω να πάμε με αεροπλάνο. Μάνα! Παναγία μου. Αυτό το ταξίδι του μέλιτος που ονειρευόμουν από μικρή. Θέλω να πεθάνω! Όχι, παιδί μου, σώπα, εσύ να πάω να ξεκουραστείς. Και μόλις έρθει ο πατέρας σου, θα δεις με το γαμπρό που σου βρήκε. Το παλικάρι που σου βρήκε. Το παλικάρι, το Μαριάννη, το Βοσκό. Λέγε, βλαστάρι μου, λέγε. Τι άλλο σου έκανε, λέγε. Το δε πρωί, σηκωθήκαμε, ετοιμαστήκαμε να πάμε, λέει, βόλτα με το λεωφορείο. Ήταν, λέει, στο πακέτο. Να πάμε, λέει, σε ένα μικρό κράτος, από είναι 1000 κατοίκους και στη μέση ένα παπό. Το Βατικανό, βρε βούι, το Βατικανό. Μπράβο, πατέρα, συνέχεια βούι να με ανεβάζεις, βούι να με κατεβάζεις. Δεν κατέβηκα εγώ από το λεωφορείο και άκασα και περίμενα να έρθουν οι υποδέλοι. Νιάτα. Τι θα κατέβω να κάνω? Να με δώσει κατοίκους που πας κανείς ή να δω το μόνο του παπά. Μετά φύγαμε από εκεί και πήγαμε σε ένα παλιό κτίριο. Δεν κατέβηκα εγώ πάλι. Άσε που μου φάνηκε ένα τιμόρροπο να πέσει πράγμα στην κεφαλή μου, να μου την κάνει θρύψα και ένα μπελέκι πράγματι. Μετά φύγαμε και πήγαμε σε μια μεγάλη πλατεία που είχε στη μέση ένα συντριβάνι και δίπλα κάτι μεγάλα χαράκια σαν και εμένα μακρόστενα και μοιάζαμε ανθρώπους. Και δώρουν ανθρώπους και κάνουν τσουκ, τσουκ και πέτανε μέσα διεύρα, μονόευρα, ό,τι πετούσαν. Το πώς κάνω έτσι και ξανοίγω την παραβή μου, ή βγαίνει το πιτεφολάκι έτσι. Ή τα κάνει μόνο τροσλούτσια. Τα λεφτά μας πετά στο νερό. Ευχέστε τέτοια, ή τα ευχέστε, παίρνω ένα σάτο. Μπήκα μέσα και μάζωνα τα λεφτά πετά την παραβή. Και ακούω μια φασαρία και γαέμ και θέλω ένα πολισμάνο. Και κάνω ένα πολυσόξο. Του λέμε ρε κουμπάρε, τα λεφτά πετάει παραβή μας ζουν. Μας έβουτα και μας πάει στο ξενοδοχείο. Μας δόξαμε τα πράγματα πατέρα όπως και πήγαμε σε ένα λεωφορείο. 2 μέρες έκαναμε και κάτι να έρθουμε πά. Ήρθε ένα πατέρα, πως δεν φταίω εγώ μόνο, εκείνη η ψιλομύτα, η χοντροκόρα φταίει για ούρα. Πατέρα, εγώ δεν θέλω να την ξαναδώ. Τέρμα. Τέρμα. Ναι. Άρα μουσκαρε να βάλεις το ρου σου να δουλέψει, το λίγο που σου έχει απομείνει, να δεις πώς θα συμβιβάσεις τη δουλειά. Εγώ θα πάω στο καφενείο, πας και προλάβω το κακό. Πατέρα, πού η μάνα μου είπα κατεβάζεις. Το γονό μια το κοπέλια, μια το τόνο. Θα μου το... Σάλευε μέσα, μωρή. Σάλευε μέσα, μωρή. Θα μου το φάει το κοπέλι μου. Το έχεις κατσιάσει. Αδεικτήρι πια. Μισή ώρα μπρε ύπνο ήθελα και δεν μ' αφήκαν να ξυπνηθώ πια. Αφεντικό, αφεντικό! Ναι, μωρέ!
Άσου μωρέ γιατί ζαλίστηκα. Για τα φωνάζεις. Κουφός είμαι. Λέγε. Κατάφερε τα έκανε ο γιος του Χαλεπάκη με τη χωριατοσύνη του και γυρίσανε κακήν κακός από την Ιταλία. Και δεν φτάνει μόνο αυτό, αλλά δεν την άδειξε και καθόλου την πρωτεύουσα του γάμου τους. Ρε ζηλίκια! Πάμε μωρέ, μα το έβαλες στο μωρακάμα, πάμε! Αφεντικό! Έλα μωριτά! Έχεις να μου δανείσεις 20 ευρώ. 20 ευρώ! 20 ευρώ πότε βρω, άσου να δανεί και ένα δεκάρικο. Έλα, πάρε ένα δεκαρικάκι και κανάσει. Εντάξει, πατήσαμε. Πάμε να τα πατήσαμε. Εδώ δεν σου έκανα καρό, θα τα κρατήσω από το μυαλό. Εγώ πότε σου ζήτησα. 20 μπρε μου πες, αλλά δεν έχω και σου δώκα 10. Ναι, πόσα μου χρωστάς. Άλλο ένα δεκάρικο, αλλά δεν το έχω δα. Και εγώ πόσα σου χρωστάω. 10 μπρεδάδες, τα δώκα. Εδώ δεν πατήσαμε. Καλά το λες, καλά το λες, άμε στο πάρω. Κοστούρα, πού είσαι. Έλα γιατί έχω δουλειά, έλα. Καλησπέρα, Χαρίδημε. Είτε να σου φέρω καφέ. Καφέ, όχι καφέ. Φέρε μου ένα καφάκι ρακί και βάλε μου και λίγο μεζέ. Καράφι, πόσα ποτήρια να φέρω, περιμένεις και παρέα. Πόσα ποτήρια να φέρεις. Ένα ποτήρι, μοναχός είναι. Καλά, μην τσαντίζεσαι, μια ερώτηση έκανα. Εσύ ξεκελάνε τα φαινόμενα. Μόνος. Μα γιατί δεν γίνουν τα κοπέλια από το ταξίδι. Φέρε μου σε παρακαλώ την τσικουδιά που σου πάρει. Κυλάτε, μπράβο, άντε και γρήγορα. Καλά, πώς κάνεις έτσι. Με την περιέργειά σας. Μέρα πει. Καλησπέρα κύριε Χαρίδημε. Καλησπέρα παιδί μου. Ορίστε τη τσικουδιά σας. Ευχαριστώ. Η ακριβή σας σπίτι την ήθελα για κάτι. Στο σπίτι είναι ακριβή, αλλά δεν θέλει επισκέψεις. Δηλαδή θα την ενοχλήσω αν πεταχτώ για λίγο. Και βέβαια θα την ενοχλείς. Είπαμε τούτη την ώρα δεν θέλει επισκέψεις. Τι δεν καταλαβαίνεις. Καλησπέρα σας κύριε Χαρίδημε. Κύριε Χαρίδημε, γιατί τα παιδιά γύρισαν τόσο νωρίς. Ναι, μα γιατί, τι έγινε. Κορίτσια, δεν πάτε να κάνετε και μια δουλειά και πάψτε να κατέβετε στα προσωπικά των άλλων, ναι. Μα εμείς από ενδιαφέρον το λέμε. Εξάλλου είμαστε καλές φιλενάδες με την κόρη σας. Ναι, φιλενάδες. Παρετήστε με, αφήστε με στα βασανά μου, αφήστε με να πιω τη τσικουδιά μου με ηρεμία. Παρετήστε με. Αφήστε μόνο τον άνθρωπο ήσυχο, δεν βλέπετε δεν θέλει κοβεντολόι. Καλά, συγγνώμη. Είδε κι άμα κάτι γλυκά του κουταλιού που τα είχαμε, ναι. Απατενίζει είναι η μάνα σου. Θα τα αφήσω πά, θα τα πουλήσετε, μην τα πετάξουμε πάλι. Καλημέρα Χαρή, τι τα κάνεις. Καλησπέρα. Καλά είσαι. Καλά με. Εσύ καλά είσαι. Καλά είμαι και εγώ, μια κουρασμένος. Είδες γύρνα. Τι τα έγινε. Άκουσες ή τα έπαινε ο Πάγκαλος. Τι τα έπαινε ο Πάγκαλος. Θα έρθει λέει Τρόικα. Και θα τα γυρέψει τα χαρτιά και τον ελιδιό, τα ράδια που φτάνουν στη Λιβύη. Όλα πάνε να πνιγμούνε, εμένα τα με νοιάζει. Ας πάνε να τους βρούνε. Εμένα τώρα άλλα με απασχολούν, άλλα έχω στο μυαλό μου. Άλλα με τρώνε εμένα. Σαν είδαμε. Πώς σε χωρίσα τα κοπέλια. Με πρίξατε οικογενειακός, δεν τρώγες πια. Κάτσε, μα δεν είναι πράγμα. Τι είναι αυτό με εσάς. Αγία μου τα έχετε, εμείς για στις κέτες σίγουρα. Εγώ θα κερδίσω την τηλεόραση. Μα εγώ κάμα στη Γερμανία και κατέωγα από τουτάνα. Να τη φτιάξω εγώ. Παπουαθές. Και ένα καλώδιο θα δείτε. Δεν εξηγείται αλλιώς. Άσε, ωραία να λέει. Παναγία μου! Κοιτάτανε μωρέ! Σεισμό έκαμανε. Δεν έπαθες φανούρι. Το ρεύμα με χτυψέ, αρπακόμη, φύγε! Ένα θεμάτο. Ο κακάμπορος δεν έβαλε, το ρελέ δεν έβαλε. Θα σου βγάλει και μια αναπηρική εσένα πρέπει ο Τσίπρας τώρα. Το γεράς με! Από λίγο να αφήσω 3 ορφανές και μια σίγουρα. Τουλάχιστον 1500 ευρώ πρέπει να παίρνω. Γιατί τούτο που πάθα. Τα οι άλλοι πρέπει να συζητηθώ.
Άπου είναι στραβή και οδηγούνε ταξί, καλιάνε. Όψες κατής τα πελοπάγκαρους. Εκτός από αυτό που είπε για την Τρόικα. Μαζί λέει τα φάγαμε τα λεφτά. Μα ποιος να λέει άραγε, άντε βρεις. Εσύ να ξανανοίξεις τον απαυτό σου. Το συμπέθερό σου. Τα μόνο έτσι ώρα να κατέεις. Αμάν αυτή η περηφάνεια που είσαι αυτιά. Να ξανοίγεις τον απαυτό σου. Τα παίρνω εγώ πρέπει ρωτήσεις. Πανούρη, βάλε μια ουλιά τσικουδιά, αλλά πάντα χαραμάκια κάτω, γιατί έχω πάλι 8 ώρες. Έπατανε προλίγου το συμπέθερο σου. Μα μόλις του φέρα μια αμφιβολίτσα για ένα περιστατικό, εδαιμονίστηκε και έφυγε. Βάλε μου βρε μια αρακή. Την Κυριακή. Ή τα έγινε με την Κυριακή. Η Κοστούλα πού είναι, μωρή Κοστούλα. Κοστούλα. Ή τα έπαθε χρόνο και φωνιάζεις. Ή τα τον επαρατάτε βρε στο μαγαζί και δεν μπορεί να πιούμε μια αρακή. Ή τα Κυριακή λέει μωρέ, το ζάχεται. Έλεγα γιατί θα με κουφάλτωσες. Δεν μπορώ πιο. Και πού σε μην τύξε και. Γιατί με χτύπησε το ρεύμα. Εγώ θα έρθω να κοιμηθώ, δεν μπορώ πιο. Μαυρά θα τα κάνω εγώ. Τι να σου φέρω, Μανούσο, καλησπέρα. Ρε, καλησπέρα, να κάνω τσικουδιά. Να, το άγγιχτο είναι. Ο συμπέθερος σου δεν ήπια με σελέ. Και ο Μεζές και αυτός άγγιχτος είναι. Α, μα γιατί δεν έγιναν τα κοπέλια από το ταξίδι τόσο σύντομα. Προσπάθησα να ρωτήσω το συμπέθερό σου, μα μόνο που δεν μας έδινε. Και καλά δεν λες το κάμορι. Το πρώτο δεν έγινε το τελευταίο ζευγάρι από μαλώνει. Θα τα ξαναβρω θέλει. Άντε! Το όνομα της Παναγίας. Εδώ που το θυμήθηκα. Κάτσε, η αλήθεια είναι πάνω που θες, μου την έδωκε ο συναγωνιστής ο κοντός. Έτσι. Γράφει για να δεις δηλαδή πως το κόμμα δεν λέει μπουρδες. Ότι... Σιγά μη σου πληρώσω κιόλας. Ορίστε. Δεν σε επιδοτήσει δεν θα του πω. Πώς αρχίξανε τα χαρτιά στις καλύβες. Άρα, ήταν το κάνω. Άντε μέσα να καθαρίσω εγώ το μαγαζί, άντε. Ναι, ναι. Άντε, να πάω να φέρω τη φουγγαρίστρα. Κοίτα Θα μας πάω γιατί τα δεν μπορώ, δεν μπορώ. Μην κίνησες τα μάτια, δεν σε χτύπεις το ρεύμα. Λοιπόν, ήρθε η στιγμή για την κλήρωση. Κληρώνουμε 6 power bank που είναι προσφορά του κυρίου Κακάμπουρα Ανδρέα. Μια καφετιέρα τάσιμο προσφορά του κοντού του Μιχάλη. Και 2 ταξίδια για Μπρόζιαλο, 2 ατόμων από τον κύριο Γιάννη Αποστολάκη από τη Γεωργιούπολη. Ο Βασίλης θα τραβήξει το νούμερο για την καφετιέρα. Είναι το 114α. 114α είναι η καφετιέρα. Είναι ένα power bank. 416 Καμπουράκης Μανώλης. Άλλο ένα power bank, είναι 6 τα power bank που έχουμε. Χατζηδάκης Νίκος κέρδισε άλλο ένα power bank, 450. Και άλλο power bank. Πάλι power bank. Έχουμε ακόμα Άλλα 3. Το 774. Κανένας. Πώς έχουμε ακόμα? 3. Power bank πάλι. Τέλειος. 900. Το νούμερο 900. Έλα, να τραβήξω και τη μικρούλα. Λοιπόν, κληρώνουμε άλλα 2 πιο μικρά power bank είναι αυτά. Τράβω. Είναι Ελευθερία Αλεξάκη του Στυλιανού, το 676. Θα στο πούνε από εκεί, θα το από εκεί. Άλλο ένα. Είναι. Το 098α είναι το τελευταίο power bank και τώρα είναι τα δύο ταξίδια.
Έλα. Ένα εσύ και ένα εσύ. Η Βάσο η Τσαπάκη, η Τσάπα, έχει κερδίσει το 520 νούμερο. Το ταξιδάκι, το ένα. Βασίλη, έλα. Και το 150 είναι ο Ιάκωβος Κοντός του Κωνσταντίνου. Ωραία. Να κλείσετε τα φώτα, κύριοι, να ξεκινήσουμε. Θα παρακαλούσαμε για ακόμη μια φορά να κάνετε ησυχία και να ακουστεί. Καλησπέρα σας. Τι θα θέλατε? Γεια σας. Ένα φρέντο εσπρέσο μέτριο και διακωτικό για το Wi-Fi παρακαλώ. Και καθαρίσεις παρακαλώ αυτό το τραπέζι μέχρι και τρίχες έχει πάνω. Ποιος είναι αυτός? Μα το φοράξει στα καφενεία μας. Τι θέλει, πώς κουαλήθηκε? Δεν ξέρω ποιος είναι, ούτε τον ερώτησα. Κάτι τι μου παράγγειλε, μα το μόνο που κατάλαβα ήταν το ελάχιστη ζάπη. Α, και ήθελε λέει και τους κωδικούς. Λέτε να είναι της εφορίας για το υγειονομικού. Γιατί μου είχαμε και την παρατήρηση ότι βρωμεί το τραπέζι. Αν δεν μου αρέσει πας και καταλάβετε πράγμα. Να, πάρτε και το πατσαούν. Με μια χλωρή να το καθαρίσετε. Καλησπέρα, καλώς ορίσατε. Πώς και από τα μέρη μας? Καλησπέρα. Α, τι μυρίζει έτσι σαν χλώριο? Χλωρίνη είναι για να καθαρίσει το τραπέζι. Χλωρίνη στο τραπέζι μου. Μη φοβάστε κύριε, σκοτώνει όλα τα μικρόβια. Η χλωρίνη της ποινής μου δεν σκοτώνει μόνο τα μικρόβια, μα και ανθρώπους. Ελπίζω να μην πλένετε και τα ποτήρια σας με αυτό. Όχι, όχι, ρεμίστε, έχουμε τρίλι. Μα τι θα πάρετε? Έχω παραγγείλει ήδη στην πρώτη κυρία. Ναι, αλλά δεν κατάλαβε καλά. Καλά, καλά. Φέρτε μου ένα φρέντο εσπρέσο μέτριο και ένα κωδικό για το Wi-Fi. Και από τα δύο δεν έχουμε. Πώς? Αυτό είναι ανήκουστο. Στο 2017 υπάρχει κατάστημα χωρίς ίντερνετ και καφετέρια χωρίς εσπρέσο. Έχετε δίκιο κύριε, αλλά το έχουμε πει πολλές φορές στον πατέρα μας. Αλλά αυτός είναι ανένδοτος. Ζει στον κόσμο του 50 χρόνια πίσω. Καλά, καλά. Το ζήτημα του ροφήματος λύνεται εύκολα. Φέρτε μου ένα πράσινο τσάι. Αλλά με το ίντερνετ τι θα κάνουμε, αφού ούτε ο πατέρας μου έχει βάλει σπίτι. Πώς θα δω τώρα τα email μου? Είδατε, ούτε σε έχετε ίντερνετ σπίτι σας. Αλλά έχουμε άλλο ένα μικρό προβληματάκι όσον αφορά το ρόφημα. Ούτε πράσινο τσάι έχουμε. Μήπως να σας φέραμε μια ωραία μαλωτήρα ή φασκόμηλο, σας δείξαμε. Μήπως προτιμάτε καφεδάκι ελληνικό, γάζοζα ντόπια, λεμονάδα, κάνα κρασάκι, καμιά τσικουδιά με μεζέ ή κάνα γλυκό του κουταλιού που το φτιάχνουμε με τα χεράκια μας. Καλά, καλά. Φέρτε μου ένα γλυκό του κουταλιού. Και δεν μου λέτε τι υγειονομικού είστε, πώς βρεθήκατε στο χωριό μας? Όχι, δεν είμαι του υγειονομικού. Και στο χωριό σας βρέθηκα γιατί είμαι από εδώ. Και ποιανού είστε? Του Χαρίδι μου, του Λιοφυτάκη. Ισορροπιός. Ναι, αυτός είμαι. Απλά έλειπα κάμποσα χρόνια. Μόλις γύρισα, αλλά από ό,τι βλέπω, δεν έχουν αλλάξει και πολλά πράγματα εδώ. Μόνο οι άνθρωποι. Όσοι έχουν απομείνει δηλαδή. Έλα και να ξέρα, η εξέλιξη δεν πέρασε από εδώ. Πώς, δεν βλέπεις? Όλοι έχουμε κινητά τηλέφωνα, όλοι βλέπουμε Survivor, το σχολείο το κλείσανε, δεν είναι αυτή η εξέλιξη. Ποια εξέλιξη να περάσει από εδώ? Αστιεύεσαι. Ο μόνος που μας επισκέπτεται κάθε χρόνο είναι ο Δάκος και κάνει μεγάλη ζημιά. Αυτοί που υποτίθεται ψεκάζουν μόνο τις δικές τους περιουσίες και το υπόλοιπο το γίνουν στους βάτους στον ποταμό. Μα δεν γίνεται έτσι, βρε κορίτσια. Κάτι πρέπει να γίνει, να αλλάξει. Θα πρέπει να κάνουμε κάτι εμείς οι νέοι άνθρωποι του χωριού, ώστε να αναβαθμίσουμε την ποιότητα ζωής. Και τι λες αγάπη να κάνουμε, εσύ που τα μάτια είναι τόσο παραπάνω από τα δικά μας. 5-6 νέοι έχουμε μείνει στο χωριό, όλοι οι άλλοι έχουν ξενιδευτεί εξαιτίας της κρίσης. Ζώντας καλύτερη τύχη. Εσύ γιατί γυρίσαι εδώ, πιστεύεις ότι υπάρχει λύση? Ναι, βρε αγάπη, εσύ για να επιστρέψεις εδώ πέρα, κάτι θα έχεις στο νου σου.
Κοιτάξτε να δείτε, κορίτσια. Το θέμα είναι ενδιαφέρον. Θα μπορούμε ίσως να το ξανασυζητήσουμε μια άλλη φορά, που θα έχω περισσότερο χρόνο. Θα ξαναπεράσω, ώστε να τα ξαναπούμε. Ναι, αγάπη, ενές πάλι αύριο. Να συνεχίσουμε ενδιαφέρουσα συζήτηση. Σας περιμένουμε. Γεια σας. Τι έγινε, αδερφούλες, και ήσασταν ολογλίκες? Πέρασε κανείς μορφωνιός από εδώ? Ο Αγάπιος. Ναι, και είναι κούκλος. Ποιος Αγάπιος, το Λιοφυτάκι? Γύρισε και του λόγου του, δεν σπούδασε. Τέλος πάντων, άντε. Πηγαίνετε εσείς τώρα μέσα να ξεκουραστείτε και θα κάτσω εγώ στο καφενέ. Άντε. Άντε, μπρος. Άνω κάτω τα αφήσαν όλα. Αχ, αυτές οι τεμπέλες. Γεια! Καλώς τον και ας άργησε. Βάλε μια ζικουδιό. Πα, σε κλέτια, σε κλέτια. Βάλε μια ζικουδιά, μωρίπα. Πα, νευράκια, νευράκια. Δεν μου λες, πώς πήγε το ταξιδάκι σου με την αγαπημένη σου σύζυγο? Δεν ήρθα να πω τα προσωπικά μου. Μια ρακή ήρθα να πιω. Παρηγοριά στο ποτό ζητάς ή τίποτα άλλο? Βάλε με μόρι την ζικουδιά. Γλωσσού, γλωσσού. Κάτι ερωτήσεις. Εγώ γλωσσού. Στο χωριό να ακούς τις άλλες γλώσσες τα λένε. Όποιος από το χωριό με βάλει στο στόμα του να του κοπήσει η γλώσσα. Σιγά τα αίματα. Γιατί ψέματα λένε δηλαδή? Ήθελα και να κατέω ή τα λένε, άλλες δεν έχουν στελιό. Να, με τα υπονοούμενά τους, μέχρι και τσούφιος βγάζει. Εγώ μόλις τελειώ τσούφιος. Ναι, εσύ. Εσύ πες το κατέφος, εγώ δεν είμαι τσούφιος, μόνο είμαι. Τελειώ. Εγώ δεν κατέω πράγμα. Τελειώ, να σου ξαναδείξω, πάει το μουστάκι. Τελειώ, να σου ξαναδείξω. Εγώ σχέση με παντρεμένους δεν θέλω, ούτε και πρόκειται να κάνω. Τελειώ, να σου ξαναδείξω, είπα να σου θυμίσω, τελειώ. Είσαι εξηγείς τις άλλες με τα έργα σου. Αλλού τρώμε, αλλού πίνουμε, αλλού πάμε και το δίνουμε. Δεν φταίω εγώ, τελειώ, ο αφέντης μου τα έκανε τα αφέντης. Ποιος? Ο αφέντης μου τα έκανε. Καταφωνή. Τι τα καταφωνή? Ο αφέντης σου. Κούσα με κακομίνα, θα με φάει το μαντέ μου. Εγώ να σε κρύψω. Έλα, τελειώ, μωρή, τελειώ. Εγώ δεν φοβούμαι τίποτα. Μα εγώ φοβούμαι, Καλά, άντε, πήγαινε στο αλέτη. Ναι. Και πού είσαι, στις γυναικείες. Ποια ήταν? Εκεί δεν το καταλάβει. Πονηρούρα. Όχι, κακομοίρα, μας κάνω ότι καθαρίζω. Πέρασε η μωρία, πάω ο γιος μου. Όχι, όχι, κύριε Μανούσο, μοναχή μου είμαι. Αν περάσει που θα περάσει, πέψε μου το σπίτι του αν θέλω. Μάλιστα, αν περάσει θα του το πω. Και μην του πολιοκολλάζει αν είναι παντρεμένος. Εγώ. Εσύ μωρή, διαμονοθήλικο. Τροπή σας, κύριε Μανούσο. Όφα, βρήκα και τον πελά μου. Έλα να σου πω. Τι τα έκαμε, μωρή, έφυγε. Δεν άκουσα καλά, ή τα έπαινες τελειώ. Να πας λέει στο σπίτι σας, που έχει φτιάξει μαμά κασιλουκουμάδες. Να βρες το λιοπές, δεν ξάγισε μωρή παρανόξω. Άντε, να πονες ζεστήσεις. Ξάγισε παρανόξω, μωρή. Καλά, καλά. Δεν πάει τώρα τσικοντιάρι. Ελεύθερο το παιδί, έλα. Και μην ξεχάσεις και τσιβόλου σου και σε κάνει τα μπαμπάκα. Σε πονώ, μωρή. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Ψάχνω δύο οικογένειες, τους Λιοφυτάκηδες και τους Χαλεπάκηδες. Και τι τους θέλετε, ποιοι είστε? Είμαι η κυρία Τροϊκάκη, υπάλληλος του Υπουργείου Γεωργίας. Πρόκειται για τις επιδοτήσεις που παίρνουν συγκεκριμένες οικογένειες. Τα σπίτια τους μπορώ να σας τα δείξω, αλλά αυτή την ώρα είναι στις περιουσίες τους. Μήπως θέλετε να μας δώσετε κάποιο μήνυμα να τους το δώσουμε, καθώς είναι το βράδυ στο καφενέ πελάτες μας? Βέβαια, είναι πλάτη μας για το Τροϊκάκη, δεν είναι στο μήνυμα. Βέβαια, θα σας ήμουν ευγνώμων. Θα μπορούσατε να τους δώσετε την κάρτα μου και να τους πείτε να επικοινωνήσουν μαζί μου το συντομότερο δυνατό. Βέβαια, δεν θα παραλείψουμε Παρασκευά. Όχι, δεν παραλείψουμε για Τροϊκάκη, μα δεν τους θέλετε. Δεν θα μας ρωτήσουμε, να ξέρουν να τους πούμε κι εμείς. Πρόκειται για τις επιδοτήσεις τους, πρέπει να γίνει άμεση καταμέτρηση. Είναι μια καινούργια εγκύκλιο των Ευρωπαίων εταίρων μας. Καταλάβαμε. Καταμετρήσεις λοιπόν. Καταμετρήσεις. Και θα σας πάρει πολύ χρόνο για Τροϊκάκη, θα σας πάρει. Όσο για το χρόνο μην στεναχωριέστε. Θα μείνω όσο χρειαστεί. Θα μου χαλάσει και το μαγαζί. Μήπως να καθίσετε να σας Καθίστε κεράσετε? για Τροϊκάκη, θα ζητάσουμε κάτι. Μην κάθεστε όρθιο. Ένα γλυκό του κουταλιού που φτιάχνω εγώ και αδερφές με τα κεράκια. Τα κεράκια. Όχι, σας ευχαριστώ. Στο pilot που μένω έχει εκεί πέρα πλούσιο μπουφέ. Την επόμενη φορά που θα έρθω
Ίσως. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και σας παρακαλώ μην ξεχάσετε το μήνυμά μου. Να μείνετε ανήσυχοι, κύριε Τροϊκάκη, ανήσυχοι. Να μείνετε ήσυχοι. Αντίο σας. Στο καλό να πάτε. Τελειώ. Να φύγω κι εγώ σιγά σιγά. Μπα, δεν βιαζόσουν πριν. Τώρα σε πιάσει βιασύνη. Μήπως φταίει Τροϊκάκη. Να φταίει. Γιάντα να φταίει. Μήπως τα πρόβατα που έχετε δηλώσει, καταμετρήσεις, η Κρήτης ολόκληρη. Τελειώ. Αυτά τα κανονίζω αφέτης μου. Εγώ δεν τα κατήω. Μεγάλη γλώσσα έκαμε τα τελευταία. Άκουσες. Τουρλουλού, τουρλουλού. Μπαμπα, Παρασκευά. Αρρώτσι κοπέλι. Μαύρα μάτια κάναμε να σε δούμε. Πώς και από εδώ, κύριε Παρασκευά, πήραμε άδεια εξόδου από τη σύζυγο. Αφήστε με, μωρέ, αφήστε με. Αφήστε τον αδερφέ, αυτός που τώρα έχει ανάψει ο παππούς του. Άντε, πήγαινε Παρασκευούλη να προλάβει. Τελειώ, φεύγω και λίγα λόγια γιατί η μεγάλη γλώσσα τελευταία. Τελειώ, μεγάλη γλώσσα. Παρασκευούλη. Έλα. Ξέχασες κάτι. Α, ναι, δώστε μου. Τι θα μου τάξει. Έλα, μωρή, έλα. Τουρλουλού, τουρλουλού. Τι σημαίνουν όλα αυτά. Τι ήταν τα υπονοούμενα με το μορφωνιό. Να δείτε, αδερφούλες, ότι ο μορφωνιός είναι ακόμα κολλημένος μαζί μου. Ο γάμος του δεν θα κρατήσει για πολύ. Και από πού το συμπέρανε σε αυτό. Εγώ τον ειρωνευόμουν το κερατά και αυτός αντί να με βρει με φίλησε. Σε φίλησε. Αχ, τι ωραία. Θα έχουμε καινούριους έρωτες και χωρισμούς. Μήπως πέρασε από εδώ αγάπιος. Να την και την άλλη. Καλά το κατάλαβα εγώ το γουστάρι. Αχ, όλοι ερωτεύονται. Εκτός από μένα, που σκέφτομαι πολύ το μοναστήρι τελευταία. Κοίταρε κοπελιές. Έλα πατέρα, έτοιμο το μαγαζί. Έτοιμο να βρει το μαγαζί. Πανέτοιμο. Παρασύρετε. Καθίστε να σας πω και τα καινούργια γεγονότα. Βαρελότα. Ήταν βαρελότα μόλις παραβιτάρα. Πριν έχουμε. Γεγονότα είπε, γεγονότα. Ήρθε μια κυρία από το Υπουργείο Γεωργίας και Ανάπτυξης. Τροϊκάκι νομίζω τι λένε. Ήρθε ειδικά για να δει τους χαλεπάκιδες και τους λιοφυτάκιδες. Ναι, και γιατί πρέπει να τους ήθελε. Αυτοψία λέει στα δηλωμένα. Να σε ακούσω, δάει τα άπερμα, δεν ατύω. Ήταν την άκουσα. Αυτοψία στα δηλωμένα. Ρε μπαμπά, πάλι δεν ακούς. Έλεγχο τώρα, κάνω έλεγχο. Ναι. Άγια. Ο Τσίπρας, ορίτε βρε πως κάνει δουλειά ο Τσίπρας. Ορίτε. Μαζί με τον Τζοχατζόπουλο θα τις βάλουμε. Καλά πάω. Πάει ξέρω να τον επορείς αλόξοδο. Μα δεν είχε πάρει και πολλά κακομοίρη, ζητά φαίνε. Μα εγώ πεινώ, θα φάμε πράγμα σήμερα. Πάμε να πάμε. Όλο τσις, να πάρω να το φάω. Σόπα, κόρη μου, σόπα. Μα θα τη βρούμε τη λύση. Ευτυχώς που προκομμένος ούτε σε άγγιξε. Ευτυχώς. Θα δεις. Όλα θα φτιάξουνε και θα κάνεις μία καινούρια αρχή στη ζωή σου. Σόπα καλή. Σόπα παιδί. Σόπα καλή. Ναι βρε ακριβή. Τι στεναχωριέσαι. Δίκιο έχει η μάνα σου. Τη ζωή σου την έχεις μπροστά σου. Τι λέτε τώρα, εγώ σημαδεύτηκα! Ποιος θα γυρίξει να κοιτάξει μια χωρισμένη και τη χωρισμένη με 4 μέρες μόνο γάμο. Όλοι θα λένε ότι εγώ φταίω! Τώρα σταματήστε και οι δυο σας. Μόνο κλάψα, κοντά αυτά τα πράγματα. Έλα βρε πατέρα, έχουν και αυτές το δίκιο τους. Το ζήτημα είναι πολύ σοβαρό. Τι θες χαρίδι να κάνουμε, να γελάμε, να λέμε «Αχ, τι ωραία που παντρευτήκαμε 4 μέρες και χωρίσαμε». Αυτό θέλεις, Χαρούλη? Πατέρα, εδώ πρέπει να με προστατεύσεις. Πρέπει να συστέχνω ο γάμος και από τα χαρτιά και από τις μνήμες όλων μας. Ναι βρε πατέρα, κάτι πρέπει να κάνουμε. Μην κάνετε έτσι μωρέ. Όλα θα πάνε τον δρόμο, τώρα θα φτιάξουνε. Μην ανησυχείτε. Όλα θα γίνουν όπως πρέπει.
τα γινήκανε, βρε πάλι, τα γινήκανε σε πράγμα κομμωτήρια, πάλι, τα γινήκανε εκεί. Πού ήσουνε, μωρή, πάλι, πού ήσουνε. Τι παιδί. Για το όνομα... Πού είναι ο γιος σου, μωρή, πού είναι ο γιος σου. Πού να ξέρω εγώ, το κομμωτήριο ήμουνα. Για το όνομα της Παναγίας. Πού ήσουνε, βρε άχρηστε, πού ήσουνε και σε γυρεύω, πού ήσουνε. Όζα. Ποια οζά, βρε μούσκαρε, εγώ ήμουν στα οζά, πού ήσουνε. Μα, πατέρα, σκέφτουμουν. Ιτάκανες. Σκέφτουμουν. Κοίτα σκέφτουσουνε, βρε μούσκαρε, και με ίντα νουε σκέφτουσουνε. Και ίντα λοή σκέφτους έκανες. Πατέρα, συνέχεια με βρει το κακομοίρι. Γιος του είμαι, δεν είμαι οχθρός σου. Κι άμα δεν με θέλει να φύγω, να μην σε τον αχωρώ κιόλας. Ω, γάμο το βυζίτσι όρθας. Μανούθο, άσε το κοπέλι να ησυχάσει μια στιγμή. Δεν το αφήνει σε χλωρό κλαρί να ησυχάσει. Άστο να μας πει, είδα σκέφτου το λέει. Λόγιο κομμάτι μου είδα σκεφτόσουν. Να μάνα, εσά έλεγα, χωρίς να πιάνω από θέση. Καμάρι μου. Και σκέφτουμουν, είδα ροής μέρων έχω εγώ, με τούτη να με μάντεψαν ο πατέρα μου. Αυτή είναι σε τη βάση, είναι αυτή η γυναίκα. Ναι, πατέρα, δεν είναι πιο πράγμα που θα σου πω, αλλά δεν θέλω να την ξαναδώ. Μα και εγώ να θέλω, δεν θα θέλει αυτή. Σίγουρα δεν θα θέλει αυτή. Πατέρα, δεν είναι μικρό πράγμα που θα σου πω πάλι. Εγώ με αυτή τη γυναίκα θέλω να την ξαναδώ. Θέλω να χωρίσω με. Ήταν λες, ρε μπούσκαρε. Ήταν λες, ρε μπούσκαρε, εσύ και εσύ, βρε. Ότι κάνουμε ρε γάμο για να τα κονομήσω, βρε. Ήταν λένε. Για τα ψωματάνε. Για τα λεπτά δεν με πάτρεψες με εκείνη τη χοντροκόλλα. Εγώ θέλω το στελιό. Ακού το κοπό, σαν το βρουιζελέ. Ναι. Εγώ την αγαπώ αυτή. Αλλά εσύ ούρα για τα λεπτά. Και το γάμο για τα λεπτά το κάμες. Του γιους. Α, πατέρα, εδώ που για τα λεπτά. Εδώ που πέρασε από το καμπινέτ του κουφού. Μου έκανα την κάρτα, λέει μια λέει από ένα υπουργείο. Άστο, μωρή. Που είναι, λέει, γιατί για εσά και τους υπέθαρους λέει έτσι επιδοτήσεις, λέει, το ξεπιτού του λέει. Κατέτρεπο σοβαρόν του τον έτσι κουδελιάζω με αηδίες. Όχι. Που θα βρω 1854 οζά. Το παίγδι τηλεόραση, το είπε. Πότε προλάβανε να έρθουνε κιόλας. Πάρε μου βρε τηλέφωνο τον ονού σου, το βουλευτή, αυτός μπορεί να κάνει πράγμα. Έλα το Χρήστο, τι τα κάνεις. Ο Παρασκευάς από του Κουρνά είμαι. Καλά, θα το δω τι μου πεις. Να, πάρ' τον πατέρα μου θέλει να σου μιλήσει. Έλα σύνταγνε, τι τα κάνετε. Καλά, η οικογένεια. Καλά. Έφταξε το πεσκέτια που σου στείλα. Δεν πειράζει, λίγο πράγμα που λέγατε. Μπρε σύνταγνε, ήρθε μια από το Υπουργείο, λέει και θέλει να μετρήσει, λέει, εμένα και του συμπεθέρου. Δεν θα κάνεις πράγμα. Ήτανε μωρή Γιάννα, δεν έχεις πρόσβαση στον καινούργιο υπουργό. Μπρε σύνταγνε, κάτι θα σου περά, δεν μπορεί. Να μονομεριάσω τα οζά του χωριού να μετρήσει. Του νομού δεν φτάνουν, όχι του χωριού. Κοίτα, δεν θα μου κάνουν το χαρτίρια που τα σβάλια εδώ με σβαστούρες, να σύνταγνε. Δεν να μου κάνεις. Θα τα πούμε στις εκλογές, σύνταγνε. Δεν θα ξαναβγείς εσύ υπουργός. Το ξέρεις. Αν δεν μπορεί να κάνει πράγμα ο σύνταγνος, τι θα γεννούμε, άντρα μου. Στον πελαργό θα με βάλουνε. Κορυδαλό, μωρή τον λένε, κορυδαλό. Πουλί και το ένα, πουλί και το άλλο. Κάτσε κάτω, μωρή. Εγώ δεν σκέφτομαι να πάω να κάνω παρέα. Αυτή έφαγαν εκατομμύρια. Εγώ λιγάκι επιδότηση πάρε πάνω πήρα. Εγώ πατέρα, ψήσα που πιάνω τον Αβάρα στα οζά. Άκουσα στο ράδιο και λέγανε ότι όποιος δεν φάει έστω και ένα σέντσι του κράτους, θα τον βάλουν στη φυλακή. Μα στη φυλακή, στα σίδερα. Είναι για τηλεφέτες που δεν σηκώνουν προβολές. Πείτε πολλές κουβέντες. Κάτσε κάτω, βρε άγνωσε. Κάτσε κάτω. Πάρε μου τηλέφωνο το συμπέθερό σου. Μα και δυο. Μην κλαις, μωρή, και σαν λέω στην κάμερα, μωρή. Τον αποστέφερο μου. Να θεμάσαι. Πάρε μου το συμπέθερό σου, το πεθερό σου. Ο συμπέθερος είναι πιο. Πάρε το, ρε. Το παμάνα. Άμε, μωρή, μέσα άμε. Παρακαλώ, ποιος είναι? Ο συμπέθερος. Ποιος συμπέθερος? Ο πρώην συμπέθερος εννοείται, κύριε. Τι? Άκου να σου πω κάτι. Δεν θα μου κάνεις εσύ υποδείξεις πως θα μιλάω εγώ. Τι θέλεις το χαρίδι μου για κάτι επίγον? Αν νομίζετε ότι θα τα μπαλώσετε οι δυο σας,
Κάνετε μεγάλο λάθος. Τι? Είναι επίγον. Πιο επίγον από τα παιδιά μας. Τι πέθανε κανείς? Τι αν το στον δώσω μπορεί και να πάει φυλακή? Τι λες Χριστιανέ μου, τι είναι να πάει φυλακή, κλέφτης? Καλά, καλά, καλά. Μη φωνάζεις τώρα κι εσύ, στον δίνω. Έλα, ήτανε. Ήτανες μόλις σοβαρά μιλάς. Και θέλει να μας δει το συντομότερο. Οφ, είδα να κάνουμε τώρα. Δεν παίρνεις το σύντεκνο στον βουλευτή, πας και μπορέσει και φτιάξει την κατάσταση. Το πήρες και δεν μπορεί να κάνει πράγμα. Ωραία. Κοίτα, τι θα κάνεις. Μια στιγμή περίμενε. Πάρε την τηλέφωνο και κλείστε σαν ραντεβού. Να μην νομίζω ότι αποφεύγομαι. Έτσι για αύριο αργά το απόγευμα. Κάνε αυτό που σου λέω. Άσε. Θα έρθω από εκεί να τα πούμε από κοντά. Έλα, έρχομαι από εκεί. Τι σημαίνουν όλα αυτά, Χαρίδημα? Τι είναι, μήπως είναι παιχνιδάκι του συμπεθέρου για να τα ξαναβρούν τα παιδιά? Γιατί αν είναι έτσι, Χαρούλη, θα πάρω τη μοναχοκόρη μας και θα φύγουμε. Κατάλαβες, Χαρούλη? Ακούς, πατέρα! Δεν θα μας ξαναδείς ποτέ! Να το ξέρεις! Τον μανούσε τον 100 χρόνια. Τα πράγματα πρέπει να είναι πολύ σοβαρά. Θα πάω να τον δω τώρα εγώ και όταν γυρίσω θα τα πούμε από κοντά. Υπάρχει κάτι πιο σοβαρό από τα παιδιά μας, Χαρούλη? Τι να σου λέω τώρα, είναι μπερδεμένη ιστορία. Πολύ μπερδεμένη. Τα λέμε σε λίγο. Έχετε βρει μια αναδουλειά. Και οι μύγες φύγανε. Και θα γεννούμενε. Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε. Έχω ραντεβού με τον κύριο Λιοφυτάκη και τον κύριο Χαλεπάκη. Είμαι η κυρία Τροϊκάκη. Κατσικάκι. Παναγία μου. Δεν θεωρείς Χριστιανή μου πως είναι καφενείο. Χασάπικο ή στο άλλο χωριό. Τι χασάπικο μου λέτε? Ο τρόπος θα σου δω όλα σας θυμά. Ήταν κοιμά μωρή παλάβη. Έπανε καφενείο. Άσε μας την αναδουλειά που έχουμε. Μα τι λέτε? Πετροζήσε. Ρε πατέρα, άστο. Δεν ακούς που δεν ακούς, θέλεις να βάλεις και φασαρία. Συγχωρέστε το κύριε Τροϊκάκη, αλλά δεν ακούει. Βούι! Εσύ είσαι μαρτωβού! Δεν ακούει, πάρε πατέρα. Να πεις στον πατέρα σου βούι, να μην σου αστράσω τα μυαλά. Ας σου παίξω το παραμύθι. Είδατε τι τραβάμε. Συγχωρέστε τον. Μια στιγμή θα μπορούσα να παρεξηγήσω, αλλά τέλος πάντων, έχω ραντεβού με τους κυρίους που λέγαμε χθες. Σας ευχαριστώ που δώσατε το μήνυμά μου. Παρακαλώ, και σας πήρανε, θέλετε να πείτε? Μα βέβαια, ήδη χθες το βράδυ. Και πώς το πάθα? Τι είπατε? Τίποτα. Θέλετε να σας πάρω παραγγελία, θα τους περιμένετε? Όχι, θα τους περιμένω. Θα ήθελα όμως να μου τους δείξετε, γιατί δεν τους έχω ξανασυναντήσει ποτέ. Ωραία, καθίστε. Σας ευχαριστώ. Παρακαλώ. Αυτή είναι που λέγαμε χθες? Ναι, αυτή είναι. Δεν μου φαίνεται και το σωτηρί. Αυτή στη Λαριέλα. Περιμένει τώρα τους λεγάμενους. Εγώ βέβαια δεν νομίζω ότι θα φανούνε. Να βλέπατε χθες το Παρασκευά, όταν άκουσε το λόγο της επίσκεψής της, τρέμανε τα πόδια του. Να δεις που κάποια κοντίνα έχουν κάνει αυτοί. Σόπα. Ελπίζω να μην έχει συμβεί κάτι στον πατέρα του Αγάπιου. Φαίνεται τόσο καλό παιδί. Κρίμα να στιγματίσει με τις τρέλες του πατέρα του. Ενώ δεν πειράζει να συμβεί κάτι στον πατέρα του Παρασκευά. Τι φταίει αυτός να πληρώσει τις αμαρτίες του πατέρα του? Πώς κάνατε και δυο σας έτσι? Λες και θα σας δείξουν τους άντρες σας. Έλεος. Να τους έρχονται. Κορίτσια, πάμε μέσα. Πηγαίνουμε. Πάμε. Ελάτε. Καλησπέρα κύριε Χαρίδημε. Καλησπέρα κύριε Μανούσο. Εδώ είναι η κυρία που σας περιμένει. Περάστε, καθίστε. Χαλεπάκης Μανούσος. Χαρίδημος Λιοφυτάκη. Τροϊκάκη Ιουλία, υπάλληλος του Υπουργείου Γεωργίας. Καθίστε παρακαλώ. Θέλετε κάτι να σας φέρω? Ναι, λίγο θα λέμε λιγάκι τσικουδιά, εσύ πέδερα. Ναι, φέρε μας ένα καράβι τσικουδιά και ό,τι από μεζέ καλύτερο έχεις.
Εσείς, κυρία Τροϊκάκη, να κεράσουμε κάτι της. Εγώ δεν πίνω αλκοόλ εν ώρα εργασίας. Ένα τσάι του βουνού, παρακαλώ. Μάλιστα, ευχαριστώ. Του βουνού, Του βουνού. Καλώς ορίσατε στο χωριό μας, κυρία Τροϊκάκη. Σας αρέσει το χωριό μας? Δεν είναι το χωριό μας εξαίσιο, πανοραμικό. Κύριοι, το λόγο της επίσκεψής μου τον ξέρετε, φαντάζομαι. Δεν υποψιαστήκαμε. Πρόκειται για τις επιδοτήσεις σας. Από τη μία μεριά, ο κύριος Χαλεπάκης δηλώνει 1854 γίδια και πρόδοτα. Και ο κύριος Λιοφυτάκης κατορθώνει να παράγει 200 τόνους λάδι. Και παίρνετε και οι δύο περίπου 92.500 ευρώ ετησίως επιδότηση. Σας πληροφορώ λοιπόν ότι τα στοιχεία πρέπει να είναι απολύτως ακριβή. Θα καταγραφούν ό,τι μου λέτε και στο τέλος θα τα υπογράψετε. Και τα στοιχεία που θα μου παραθέσετε θα πρέπει να έχουν τις κατάλληλες σφραγίδες και υπογραφές. Μα και εσείς, κυρία Τροϊκάκη, θα έπρεπε να μας το πείτε. Δεν μπορεί να κάθε τζις, φέρε τις καφέδες, να πούμε την Τα σου βρε, γιατί δεν μπορώ. Τρέμουν και τα χέρια, δεν θωρείς. Η τσικουδιά σας. Γιατί τα βάστα με 2 λεπτά, γιατί τα έχω τα ποτήρια στην τσέπη. Και ο μεζέ σας. Μη φας από κοινό. Και το τσάι σας. Δεν κάνει κανένα. Το τσάι από τη Μαδάρα. Μαζωμένο φιλαράκι. Και τα υπόλοιπα δικά μας παραγωγής. Μη επιδοτούμενους. Ως μερικούς. Πανούρη, πολλά λες. Δεν πας σιγά σιγά γιατί έχουμε συζήτηση. Ήταν αναζήτηση. Των οζών. Πανούρη, άδε στο καλό. Το ράδι με θωρώ, Και δεν θέλει να θωραθεί. Άμε στο καλό, βρε Τσίπρα, άμε στο καλό. Εγώ μπρα δεν έχω τσίπα. Άρα πού να κατέχει δε καλά. Καλιά να μην μιλούμε. Συγχωρέστε τον, κυρία Τροϊκάκη. Ένα καφενείο έχει το χωριό του κουβού. Υπονοεί κάτι ο κύριος. Τέλος πάντων. Τα υπονοούμενα δεν με αφορούν. Τα στοιχεία θέλω εγώ. Λοιπόν, στο θέμα μας. Κύριε Χαλεπάκη, πού βρίσκονται τώρα τα ζώα σας και πότε μπορούμε να κάνουμε την καταμέτρηση? Μα και εσείς, κυρία Τροϊκάκη, δεν μπορούσατε να έρθετε να μας ειδοποιήσετε μια ώρα πια νωρίς. Συγγνώμη, δεν το ξέραμε. Να μαζόξω με τα οζά, θα τα έχω σε 10 τόπους. Μια 300 ρε έχω στη Μαδάρα. Μια 200 ρε έχω σε μια Χαλέπα. Μια 150 ρε τα Στήρα έχω τις Παππούρες. Είχαμε και το γάμο του γιου, 2.500 ανθρώπους είχαμε καλέσει. Για σπάξαμε μια 500 ρε. Να τα λοιπόν, πολλά και βαρέ. Αυτά τα λέτε εσείς, κύριε Χαλεπάκη. Εγώ θέλω να τα δω με τα μάτια μου. Λοιπόν, από αύριο θα ξεκινήσουμε. Αύριο στα πιο μακρινά και μεθαύριο στα κοντινότερα. Εντάξει. Βάλτε όμως καλά προετοιμασμένη. Τι εννοείτε? Μην έρθεις με το τακουνάκι σου. Θέλω με 2-3 ώρες με τα μάξι και άλλες 2-3 ώρες με τα πόδια να τα δούμε πια κοντά. Με τα κιάλια δηλαδή. Ωραία, παρασύρω δεν αυτή ξέρει γυναίκα. Θα κάνουμε δηλαδή τόσο δρόμο για να το δούμε με τα κιάλια. Θα αστειεύεστε. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος να τα πλησιάσουμε. Υπάρχει, δεν αστείευομαι. Υπάρχει το ελικόπτερο. Τι θα κάνω? Πρέπει να βρω τρόπο να κάνω την καταμέτρηση. Και η δική μου περίπτωση είναι κάτι παρόμοιο του συμπέθερου. Μόνο καμιά 500 μουρέλα μπορείτε να δείτε. Τα άλλα 1500 τσουνάτες σε κοντρολιές είναι σε ρούματα, σε φαλάκια, σε τσούρες, σε χαλάδρες. Ούτε φωτογραφία από μακριά δεν μπορεί να τις πάρει κανείς. Έχω και κάτι κοντρολιές σε τσεκά μαξίλα και τις πούλησα. Δηλαδή, τι να σας κάνω? Τι, θέλετε να μου πείτε ότι ήρθα τόσο δρόμο για να μην μπορώ να κάνω για τη δουλειά για την οποία ήρθα? Αστειεύεστε? Θα πάρω στην υπηρεσία μου. Θα μου βρούνε λύση από εκεί. Τέλος πάντων, τι έχετε στους φακέλους σας? Μπορούμε να πάμε και στο Σόχορο να μετρήσεις όρθα και χείρους. Επομένως κυρίως έγραφα τιμολόγια από λιπάσματα, από ζωοτροφές, διάφορα. Και εγώ τιμολόγια από τα λιπάσματα, από τα ξύλα που πούλησα, κάτι έγραφα από την ακοκτονία, όλα τα σχετικά. Θα σας βοηθήσει και στο εσωτερικό και ένα ιδιαίτερο φάκελο. Θα τα δω μόνη μου. Μάλιστα. Αποδεικνύουν αυτά τα έγγραφα? Δείτε και μόνοι σας, κυρία Τροϊκάκη. Για δώστε μου να δω. Μας καλύπτουν. Για να δω λοιπόν. Μάλιστα. Ζωοτροφές. Σφαγεία βλέπω εδώ. Και αυτό. Το ακλόνητο αποδεικτικό στοιχείο. Για να δω και το δικό σας. Δακοκτονία. Και αυτό. Έχω και εγώ αυτό. Το βλέπω.
Το ακλόνητο αποδεικτικό στοιχείο. Κύριοι, φέτος την γλιτώσατε. Γιατί δεν έχω μαζί μου τα κατάλληλα για τις πεζοπορίες, όπως βλέπετε. Την επόμενη φορά όμως θα έρθω απόλυτα προετοιμασμένη και δεν θα την γλιτώσετε. Να πληρώσω το τσάι μου, παρακαλώ. Θα το κεράσουμε εμείς για το όνομα της Παναγίας, κυρία Ανδρουλάκη. Μα τι θέλετε, να νομίζει ο κόσμος ότι χρηματίζομαι. Για όνομα. Τι λέτε τώρα, αν είναι δυνατόν. Να πληρώσω το τσάι μου. Μα φαίνεται κιόλας. Πού είναι οι χωροφύλακες, ο Μέντης που είναι, με τις χειροπέδες. Εσείς να κοιτάσετε τη δουλειά σας, κύριε. Την κοιλιά σας, καλά το κάνετε. Εσείς είστε τρελός. Την απόδειξή μου να πληρώσω και να φύγω από εδώ θέλω. Να λείπουνε τα σχόλιά σας. Τα εμβόλια, να τις εμβολιάσεις, να μην τσιγάσετε τους πελάτες. Εγώ θα πάρω τους φακέλους μου και τα στοιχεία και του χρόνου θα τα πούμε. Στο καλό, κυρία Ανδρουλάκη. Ωραία, να δεις και απόδειξη. Θέλω την απόδειξή μου να πληρώσω. Ποια απόδειξη, Λυσιανή μου. Τα πια πολύ κάνει το χαρτί από το τσάι. Τότε δεν πληρώνω. Ο νόμος, ξέρετε, είναι σαφής. Χωρίς απόδειξη δεν πληρώνει κανείς. Αντίο σας. Το καλό να πάτε. Όλο στην καταπίεση μας έχετε τσαϊστερούς. Θα κουκουλώσετε πάλι, Ή τα κουκουλώσαμε ρε, τα κουκουλώσαμε ρε τσίπα. Εγώ άμενα δεν έχω τσίπα. Πανούρη, μην μιλείς γιατί δεν σε συμφέρει. Ή τα παναφέρει. Το ταχυδρόμο παναφέρει. Να σου φέρει τη σύνταξη του πατέρα σου που είναι αποθαμένος 10 χρόνια και ακόμη την παίρνεις. Σώπα βρε, τα παίρνω εγώ. Άκουδα, αυτά τα λένε. Επειδή είσαι εγώ, αγωνιστική δράση, μου τα βγάλανε τούτανα. Κοιτάκι. Αγωνιστική δράση. Καλησπέρα. Ήταν παιδί μου. Γερμανός είναι. Πατέρα, δεν έμαθες τα γεγονότα. Ποια γεγονότα. Η ακριβή έφυγε για την πρωτεύουσα. Η ακριβή για την πρωτεύουσα. Τι τα λες, μωρέ, τι τα λες. Ναι, μόλις έμαθα τι έγινε. Καλά, εσύ κύριε Μανούσο, δεν ξέρετε τίποτα. Τι να ξέρω, ρε, λέγε. Ο γιος ο Παρασκευάς κλέφτηκε με την κόρη του Φανούρη, τη Στελιό. Μακελιό! Ήταν μακελιό, βρε! Ήταν μακελιό, βρε! Ο γιος μου έκλεψε την κόρη σου τη Στελιό! Την έπνιξε, ρε! Κάτα, βρε! Όχι, κύριε Φανούρη, δεν την έπνιξε. Την έκλεψε. Κλεφτήκανε δηλαδή. Του νου το κοπίελ! Ναι. Ο Παρασκευάς! Ναι. Τη Στελιό μου! Ναι. Δεν πειράζει, αυτά γίνονται από τους παλιούς χρόνους. Τούτα να γίνονται. Ωραία, κύριε Φανούρη. 2.000 έχω πρόβατα. Μια χαρά. Εντάξει, μπορείς να πεις, το κοπέλι έχει. Αγωνίζεται, αγωνίζεται. Κύριε Φανούρη, επί της ευκαιρίας, επειδή ξέρετε εγώ κρατάω τους τύπους. Σε τύπους κρατάς! Έπεψες τον έμορε! Στην Αγγλία 10 χρόνους! Το παιδί σου είπε τους τύπους! Όχι κύριε Φανούρη, τα έθιμα... Μίλια βρε νευρικό! Επειδή εγώ κρατάω τα έθιμα και τις παραδόσεις, θα ήθελα να στήσω το χέρι της κόρης σας, της Μερόπης. Τη Μερόπη μου. Ναι. Καλό κοπέλι εσύ. Φέρετε έτσι, θέλει κανείς. Η Ίσιος, η Παρίσι, να την πάρεις. Δεν μπορώ να πω. Ευχαριστώ κύριε Μανούλη. Δεν μπορώ να πω. 200 τόνους ράδι. 200 τόνους ράδι. Ναι. Να την πάρω, δεν γίνεται. Θα δώσω και την άλλη. Θα δώσω και την κοστούρα, ξεμπέρδεψα. Μα τα πάθετε, μωρέ, ήταν. Συνεφιάσατε τα βουνά. Εγώ κατέτετα συμπέρασμα έβγαλα. Εδώ 40 χρόνους. Τρώγαν οι πασοκατζίδες, τρώγαν οι νεοδημοκράτες. Ώρα να φάνε και αριστεροί κάτι. Τι τα λέτε εσείς. Δεν μιλείτε. Κι εγώ δεν μιλώ. Τι τα λέτε. Ακούστε νοέθια. Εγώ το είπα της κοστούρας. Μην πληρώσεις τη ΔΕΗ να κόψουν τα φώτα αναδέλικα. Μα ένα πρόβλημα. Του Δήμου είναι πρόβλημα.